Αν μπορούσες να ξαναδείς μία σειρά ή μία ταινία από την αρχή ξανά, να διαγραφεί η μνήμη σου για να μπορέσεις να την ξαναδείς για πρώτη φορά, ποια θα έβλεπες? Όλη η pop κουλτούρα είναι ένα escapism, το οποίο το έχεις ανάγκη σε όλες τις ηλικίες. Δηλαδή, όλο αυτό του έλα ρε φίλε, παίζεις video games τώρα ή βλέπεις Marvel ακόμα και έχεις μεγαλώσει και πότε θα μεγαλώσεις. Νομίζω ότι αυτό μας κρατάει σε μια ισορροπία και ψυχικά υγιή. Συμφωνώ απόλυτα σε αυτό το πράγμα. Ιδανικά δεν θα ήθελα να μεγαλώσω ποτέ. Γενικώς το fantasy για μένα, και είναι κάτι το οποίο ήθελα να το συζητήσουμε, υπήρξε πάντα η ασφαλής μου ζώνη. Εκεί που θα πήγαινα για να ενεργοποιήσω τη φαντασία μου, για να χαλαρώσω. Έχεις κάτι ψευδικήσιο τώρα που σου λέει. Ελφίσιο. Make sense, ας πούμε. Δεν είναι αυτά που δεν ξέρεις που σου δημιουργούν τα μεγαλύτερα προβλήματα, αλλά αυτά για τα οποία είσαι σίγουρος και τελικά δεν ισχύουν. Επειδή με εκνεύρισες για αυτό που έκανες, εγώ θα πρέπει να φύγω, θα με συγχωρέσετε. Πέρασε κιόλας η ώρα. Έχουμε beef. Κάνω πλάκα στον LeBron James, του μπασκετμπολίστα, σε μια εκπομπή. Του λένε τι ακούς, του λέει, τι μουσική ακούς. Και πάει να πει και του κάνει Taylor Swift. Τι κάνει, ακούω πάρα πολύ Taylor. Και του λένε γιατί ακούς Taylor. Και λέει, γιατί όταν κάποιος άνθρωπος καταφέρει να είναι στην κορυφή μόνιμα, non-stop, εγώ κάτι έχω να μάθω. Πάλι έχω λίγο Taylor. Πάλι τα κατάφερες. Και με LBJ μαζί, ξέρω. Αν δεν το έχετε καταλάβει, 16 επεισόδια τώρα, με όλες τις αναφορές που έχω κάνει, σε Taylor Swift, σε Marvel, σε Harry Potter, ότι λατρεύω την pop κουλτούρα, σήμερα θα το καταλάβετε, γιατί σας έχω φέρει... Τι σας έχω φέρει? Καλώς ήρθατε στο «Απ' τη ζωή βγαλμένα», Johnny the Movies, Mr. Music, κατά κόσμον Δημήτρης Μπάρμπας και Γιάννης Δαβέτας. Καλησπέρα. Γεια σου Ζωή, ευχαριστούμε πάρα πολύ για την πρόσκληση. Είναι η πρώτη φορά που κάνουμε crossover episode, σωστά? Is this a crossover episode? Η αλήθεια είναι ότι με τον Γιάννη έχουμε ζητήσει πάρα πολλές φορές για πάρα πολλά πράγματα. Είναι η πρώτη φορά που συμβαίνει και μεσολαβεί τρίτος. Ναι. Έχουμε μιλήσει μόνο στο τηλέφωνο, δηλαδή. Έχουμε μιλήσει με μηνύματα. Εντάξει, έχουμε βρεθεί, ρε παιδί μου. Αλλά έτσι τα έφερε η ζωή. Τα έφερε η ζωή. Ναι. Και τελείωσε, είμαστε μαζί εδώ. Έχω πάρα πολλά πράγματα να σας ρωτήσω και να συζητήσουμε, αλλά θα ξεκινήσω από το εξής. Και οι δυο σας ενσαρκώνετε πάρα πολλούς ρόλους, διαφορετικούς ρόλους. Δηλαδή, Δημήτρη, από πού να αρχίσω? Είσαι λοιπόν TikToker, podcaster, μουσικός δημοσιογράφος. Εκτός αυτού όμως είσαι καθηγητής θεολογίας και εργάζεσαι σε σχολείο. Ναι. Να κάτι που δεν ήξερε ο Γιάννης. Ναι, δουλεύει το πρωί λοιπόν σαν θεολόγος. Κανονικά. Σαν μουσική, ό,τι κάνετε. Μουσική είμαι και σαν μουσικός, αλλά ουσιαστικά. Διδάσκει και μουσική. Βεβαίως, έχει τους μαθητές του που διδάσκει φωνητική και έχει και σπουδές στη μουσική. Μάλιστα, από το πώς θα φέρνει πάλι ζωή, πριν από 10-15 χρόνια ήμασταν στο ίδιο δύο. Κρύβε λόγια. Ήμασταν στο ίδιο δύο. Εγώ έκανα μουσική και ο Δημήτρης τέλειωνε τις σπουδές του στη φωνητική. Και εσύ αντίστοιχα, Γιάννη. Επίσης TikToker. Θεολόγος δεν είμαι. Ήταν όμως ο παππούς μου και η γιαγιά μου. Είμαι από θεολογικό γένο. Ναι, ο παππούς μου μάλιστα ήταν γενικός επιθεωρητής όλης της επικράτειας. Τότε είχε επιθεωρητές. Ναι. Να το η θεολογία ήταν βαθιά στη. Θα βρούμε και άλλα. Pop culture άλλωστε. Ναι, βέβαια. Ναι, και εσύ ασχολείσαι λοιπόν με το περιεχόμενο φυσικά, αλλά ταυτόχρονα είδα ότι έχεις κάνει και μεταπτυχιακό στην ιστορία της τέχνης και την αισθητική του κινηματογράφου. Ιστορία και αισθητική του κινηματογράφου. Τέλειο. Μόνο κινηματογράφου. Και συγκεκριμένα κινηματογράφου. Και κάνεις και διδακτορικό, είδα. Ναι, στην ιστορία του κινηματογράφου. Λοιπόν, είναι πολύ ενδιαφέρον γιατί και οι δύο με κάποιον τρόπο έχετε αυτό που λέμε τα τυπικά προσόντα. Και με κάποιον τρόπο κι εγώ. Εγώ αντίστοιχα κάνω το διδακτορικό μου τώρα στην ψυχολογία. Αλλά τελικά δεν έχουμε διαλέξει να επικοινωνήσουμε τις γνώσεις μας γύρω από τα πάθη μας με τους παραδοσιακούς τρόπους που θα ήταν paper ή σε κάποια τάξη. Αλλά έχουμε διαλέξει ένα πολύ πιο pop τρόπο να το κάνουμε. Τα βίντεο, το podcast. Ήταν συνειδητή απόφαση για εσάς αυτό? Για μένα ήταν απόλυτα συνειδητή, γιατί ήμουνα πάρα πολύ τεμπέλης για να ακολουθήσω ακαδημαϊκή καριέρα. Δεν με ενδιέφερε από τα zero, από το μηδέν δηλαδή. Ήμουνα πολύ συνειδητοποιημένος ότι θέλω να είμαι στρατευμένος. Με ενδιέφερε πάρα πολύ το να ζω τα πράγματα. Οπότε η ενασχόλησή μου με τα ακαδημαϊκά ήταν και αυτή χομπιστική. Ό,τι έπρεπε, όταν έπρεπε. Η μελέτη που γινόταν εις βάθος, όπως μπορεί να επιβεβαιώσει και ο Γιάννης, είχε να κάνει με την προσωπική καλλιέργεια και την προσωπική γνώση, που είναι κάτι τελείως διαφορετικό. Ο τρόπος που λειτουργείς ακαδημαϊκά έχει να κάνει με άλλα αισθητικά κριτήρια, έχει να κάνει με άλλους στόχους. Δηλαδή, μπορεί ένας άνθρωπος να αποκτήσει
και την αισθητική καλλιέργεια, αλλά και να πετύχει τη γνώση μέσα από πάρα πολλές πτυχές της αναζήτησης. Και ιδιαίτερα με την pop κουλτούρα που είναι ταυτισμένη με τη ζωή. Αυτό που λέγανε οι παλιοί, ότι κοίτα, τη ζωή τη μαθαίνεις στο πεζοδρόμιο, τη ζωή τη μαθαίνεις μπροστά σε μια οθόνη, τη ζωή τη μαθαίνεις πάνω από μια κιθάρα. Δηλαδή είναι τελείως διαφορετικό από το ακαδημαϊκό, αλλά μπορεί να προσφέρει πολύ δυνατή γνώση που μεταφέρεται πλέον στα social media. Εγώ προσωπικά και ακαδημαϊκά το πήγαινα. Ο πατέρας μου είναι καθηγητής. Και ξέρεις, και που δεν ήμουν σίγουρος να κάνω, ήξερα θέλω να κάνω κάτι με το σινεμά από μικρός. Και λέω, OK, ξέρω εγώ, αυτό ξέρω ρε παιδί μου, αυτό έχω μεγαλώσει με την οικογένειά μου, ξέρω εγώ. Πάω να γίνω καθηγητής κινηματογράφου ή οτιδήποτε, ξέρω εγώ, εξού και σπούδασα αυτό που σπούδασα. Και έκανα papers, έκανα ρε παιδί μου, έκανα για διατριβή μου. Πολλά έχω κάνει τέτοια. Ναι, έχω κάνει αναλύσεις, αλλά ξέρω εγώ τώρα. Το φαν ποιο ήταν, α πούμε, ξέρω εγώ ρε παιδί μου, τώρα η διατριβή μου, το θέμα μπορεί να ήταν. Πώς, όχι μπορεί να ήταν, ξέρω εγώ, το αρχέτυπο του κλασικού ελληνικού ήρωα, ρε παιδί μου, τύπου Οδυσσέας, Αχιλλέας και τέτοια, πώς αυτό ενσαρκώνεται ή μετενσαρκώνεται τέλος πάντων στο σύγχρονο σινεμά δράσης. Δηλαδή, τι να σου πω τώρα, ότι ο Τζον Μακλέιν στο Die Hard, ας πούμε, είναι καθαρά βασισμένο στο αρχέτυπο του Οδυσσέα. Άρα πάντα έβρισκα έναν τρόπο να ενσωματώσω την pop κουλτούρα μέσα στο ακαδημαϊκό στοιχείο, γιατί με ενδιέφερε κιόλας. Αλλά ως ένας άνθρωπος που έχει σπουδάσει πάρα πολύ στη ζωή του, αυτό που έχω να πω είναι ότι πολύ περισσότερα πράγματα έμαθα μόνος μου, ψάχνοντας, αναζητώντας, παρά περιμένοντας να μάθω από ένα σύστημα. Χωρίς να μειώσω με αυτό που έκανα, έτσι, αλλά είμαι ένας άνθρωπος που τα έχει κάνει. Δεν είναι ότι κράζω το ακαδημαϊκό ή το μειώνω χωρίς να ξέρω τι είναι, δηλαδή, όσο θα είναι άλλοι που τα κάνει κρεμαστάρια. Το έχω βιώσει στο πετσί μου. Πιο πολλά έμαθα εγώ με δική μου προσωπική αναζήτηση και δόξα τω Θεώ. Ζούμε σε μια εποχή πλέον όπου η πληροφορία είναι άπλετη, όχι απλά άπλετη, παρά υπάρχει πληροφορία, σε βαθμό δηλαδή που γίνεται και επικίνδυνο, γιατί δεν μπορείς να ξεχωρίσεις απαραίτητα ποια είναι η σωστή και ποια είναι η λάθος. Αλλά ό,τι θες να μάθεις, ό,τι θες να μάθεις ως γνώση, να αποκομίσεις ή ό,τι θες να μάθεις τεχνικά να κάνεις, για όλα υπάρχει πληροφορία εκεί έξω και όλα έχουν να κάνουν με το πώς εσύ το θες, πώς θα το αναζητήσεις και πώς θα αφιερωθείς αυτό. Δεν χρειάζεσαι απαραίτητα κάτι ακαδημαϊκό. Πόσο μάλλον για αυτά τα πράγματα που έχουν να κάνουν με την τέχνη. Έτσι, πόσο μάλλον. Χωρίς να μειώσω όμως αυτό το πράγμα. Δηλαδή, προφανώς κάτι κερδίζει και αυτό. Κέρδισα πράγματα και σου επηρέασε τον τρόπο σκέψης προφανώς και το πανεπιστήμιο και οι καθηγητές, κυρίως αυτό. Δηλαδή, να πες και σε καθηγητή ο οποίος θα σε εμπνεύσει, δηλαδή να βρεις αυτόν τον μέντορα. Αυτό μετράει. Αυτό μετράει. Ναι, αυτά. Καλά, έπιασες εντελώς τυχαία ένα από τα αγαπημένα μας θέματα εδώ στο «Από τη ζωή βγαλμένα», που είναι οι μέντορες. Και το πώς είναι εξαντλητικό το να ανακαλύπτεις κάθε φορά τον τροχό από το μηδέν και τη βαρύτητα ξανά και ξανά, επειδή ειδικά στην Ελλάδα δυσκολεύονται πάρα πολύ να σου δείξουν οι μεγαλύτεροι. Και λογικό είναι. Υπάρχει πολύ ο φόβος ότι ο νέος θα με αντικαταστήσει, θα μου φάει τη δουλειά. Άρα, μέσα σε συστήματα που τόσο πολύ διαιωνίζουν τον ανταγωνισμό, πώς και ο άλλος να νιώσει άνετα και να πει έλα να στα δείξω και έλα να στα μάθω. Ειδικά στο ακαδημαϊκό, νομίζω υπάρχει αυτό. Και στο εταιρικό. Φαντάζομαι. Ναι. Δεν έχω υπάρξει. Παρ' όλα αυτά, εσύ είχες μέντορα. Αν είχα μέντορα, οι μέντορες μου ήταν οι άνθρωποι που άκουγα, θαύμαζα και τους έκανα πρότυπα. Η αλήθεια είναι ότι πρόσωπο στη ζωή μου, ως inspiration, είχα ανθρώπους εκτός μουσικής και όχι της μουσικής. Τι παράξενο. Ναι, που ήταν εντός του οικογενειακού. Ο πατέρας μου ήταν ένα φοβερό inspiration, άνθρωπο που προσπαθεί να κατακτήσει μέσα από την ένωση με τον συνάνθρωπο να πετύχει το απόλυτο στη ζωή, που είναι το να καταλάβεις τον εαυτό σου μέσα από τον διπλανό σου. Οπότε η μουσική μάλλον τελικά, μια και που τα ανοίξαμε τα ψυχολογικά, μάλλον η μουσική είναι ένας τρόπος για να συνειδητοποιήσεις ποιος είσαι, ποιοι είναι γύρω σου και να μπορέσεις να δημιουργήσεις και ομάδες γύρω από αυτό. Οπότε όσον αφορά τους μέντορες έχουμε τόσους στίχους, τόσα άλμπουμ, τόση μουσική που νομίζω ότι αυτή είναι η καθοδήγηση. Οπότε ο απόλυτος μέντορας για μένα ήταν η ίδια η έννοια της μουσικής. Ήταν αυτό που με τράβαγε. Εννοείται ότι είχα πάρα πολλούς δασκάλους στη ζωή μου που λειτουργήσαν ενισχυτικά σε διάφορους τομείς αυτό που ήθελα να κάνω. Αλλά σαν τη μουσική την ίδια, κανένας. Εσύ, Γιάννη? Όχι, και εγώ είχα μέντορες πρώτος ο πατέρας μου, σίγουρα. Του έπαιξε τεράστιο ρόλο στον τρόπο που σκέφτομαι. Δηλαδή, έμαθα πάρα πολύ μικρός να έχω αναλυτική σκέψη, να αμφισβητώ τα πράγματα για να προσπαθώ να καταλάβω. Πάντα έχω την τάση, πάντα θέλω να καταλαβαίνω το γιατί. Πώς λειτουργεί αυτό. Δηλαδή, δεν με νοιάζει τόσο. Ακόμα και αυτός ο οποίος είναι ο serial killer, ξέρω εγώ, δεν θα μπω πρώτα αυτόματα στη δικασία να τον ακυρώσω. Απευθείας μου να με ενδιαφέρει και να με εντριγκάρει να καταλάβω γιατί. Πώς έγινε αυτό. Κάποιο λόγο έχει. Δεν μου αρκεί το να λέμε είναι καλός ή κακός. Πάντα θέλω να καταλάβω τη λογική
Πώς λειτουργούν τα πράγματα, ρε παιδί μου. Έχει πολύ ενδιαφέρον, γιατί πάμε, ας πούμε, στους ψυχικά ασθενείς, που πολύ συχνά ο άλλος νομίζει ότι, είναι ο άλλος τρελός, άρα δεν υπάρχει λογική. Δεν είναι έτσι. Αν μπει σε ένα ψυχιατρίο, θα δεις ότι πάντα υπάρχει μια λογική, η οποία μπορεί να είναι διαστραβλωμένη, αλλά υπάρχει. Θα ρωτήσει κάποιον, γιατί σχιζοφρενή, γιατί προσπάθησες να δολοφονήσεις τη μαμά σου. Θα σου πει, γιατί προσπαθούσε για μήνες να με σκοτώσει. Ακριβώς. Μπορεί να μην ισχύει, αλλά υπάρχει μια λογική. Ναι, μου φαίνεται πάρα πολύ ενδιαφέρον αυτό και γενικά είναι ο τρόπος που λειτουργώ στα πάντα στη ζωή μου. Και σίγουρα έπαιξε πάρα πολύ μεγάλο ρόλο σε αυτό ο πατέρας μου. Και εντάξει, να πηγαίνω τώρα, πηγαίναμε προπόνηση, να πάει στο μπάσκετ και αντί να συζητάμε βλακίες, στα μάξι ή χαζομάρες, οτιδήποτε, και μην συζητάμε καν. Λέμε, ωραία, τι κάνουμε τώρα, πάμε στην προπόνηση για μισή ώρα. Σήμερα πες μου, μπαμπά, του λέω, θέλω να μου πεις για το Σοκράτη. Και άσχε μου λέει για το Σοκράτη. Την άλλη μέρα μου λέει για τον Αριστοτέλη. Μεγάλωσα έτσι, ρε παιδί μου. Άρα σίγουρα γούσταρα τη γνώση, ρε παιδί μου, από μικρός. Άρα, ναι, ο πρώτος μέντορας ήταν ο πατέρας μου. Στην πορεία υπήρξαν πολλοί που με βοήθησαν, όπως και καθηγητές και στο πανεπιστήμιο, που δεν είχαν βέβαια τόσο διαχρονικό ρόλο, ρε παιδί μου, ήταν περισσότερο τη στιγμή κτλ. Όπως και στο Παρίσι, ο Πιέρ Μπερτομιού, ο καθηγητής μου, ο οποίος ήταν τύπου σαν τον Einstein, αλλά πολύ ωραίος τύπος και θυμάμαι ακόμα μου έκανε να μην έχεις guilty pleasure, γιατί πήγα εκεί πέρα να σπουδάσω στο σινεμά, ρε παιδί μου, και λέω τώρα πρέπει να μάθω τον εμπρεσιονισμό και το έτσι, ξέρω εγώ, και ξέρεις και ένα πολύ, πολύ σοβαρά πράγματα, ας πούμε. Αλλά εγώ γούσταρα Hollywood. Και τώρα το λέμε αυτό ή δεν το λέμε. Και ο τύπος, ξέρω εγώ, στα πρώτα μαθήματα λέει, αρχίζει και μας κάνει ανάλυση για το Thor. Και λέω, ρε φίλε, τι φάση. Είμαι στο πανεπιστήμιο και μιλάμε για το Thor, την πρώτη ταινία, και μετά πάω στο γραφείο του, ξέρω εγώ, και μου λέει, το έχω δει 50 φορές. Το Thor, ξέρω εγώ. Και να μου κάνει ανάλυση για το Thor. Και αυτό, επειδή με ενέπνευσε πάρα πολύ στο να πω, ξέρεις, ότι it's okay. Δεν είναι ντροπή που γουστάρει το entertainment, που γουστάρει το σινεμά, γιατί σου προσφέρει. Δεν είναι, πρέπει όλα να είναι κάποια πολύ βαθιά γνώση, ρε παιδί μου, ότι όλα είναι, ξέρω εγώ. Κατάλαβε ότι είναι αυτή η σοβαροφάνεια. Καλά, γιατί η διασκέδαση είναι αυταξία από μόνη τη. Ναι, αλλά δεν περίμενε αυτό ακαδημαϊκά στο μεταπτυχιακό ιστορία και αισθητική του σινεμά στο Παρίσι, που μαθαίνει, ξέρω εγώ, ρε παιδί μου, τις πιο λεπτομέρειες, ας πούμε. Να μιλάς για το Thor και να είναι ok αυτό και να είναι fun, και μετά να κάνω papers για το Terminator και για το Batman και για το τέτοιο. Δηλαδή, μου το έκανε, με ενέπνευσε πάρα πολύ, ρε παιδί μου. Και έπαιξε μεγάλο ρόλο σε αυτό που κάνω τώρα αυτή τη στιγμή. Και εντάξει, μεντοράς μου ως ένα βαθμό σίγουρα έχει αποτελέσει και ο Θοδωρής ο Χρυσογιαννόπουλος, τον οποίο τον γνώρισα στην πρώτη μου δουλειά στην τηλεόραση. Και μου πρότεινε μετά, τα ξεκινάμε αμέσως πολύ, δέσαμε με τη μία, και μου πρότεινε να γίνω αρχισυντάκτης του στην εκπομπή που έκανε στην Κοσμοτέ. Βασικά δεν υπήρχε εκπομπή, τη στήσαμε μαζί. Και εκεί ήταν στην ουσία που άρχισα να φτιάχνω βίντεο με θεματικά για το σινεμά. Δηλαδή με δικό μου σπικάζ, έγραφα τα κείμενα κτλ. Και μετά, όταν τελείωσα από εκεί, μου έλειπε, ρε παιδί μου, να παράγω content και να μοιράζομαι, ρε παιδί μου, πράγματα για το σινεμά. Και έτσι μια ωραία μέρα, δηλαδή αυτό που ήταν Μάιο, Ιούνιο, σταμάτησα. Ιούλιο έκανα το πρώτο μου βίντεο. Άνοιξα το TikTok και έκανα το πρώτο μου βίντεο. Εσένα τι σε έκανε να αποφασίσεις να ανοίξεις μια μέρα το TikTok και να κάνεις το πρώτο σου βίντεο? Η αλήθεια είναι ότι ήταν μια δύσκολη περίοδος εκεί μετά την καραντίνα. Όλοι ψάχναμε λίγο να ξαναβρούμε τον εαυτό μας. Και με κινητοποίησε ένας συνάδελφος, ο οποίος μάλιστα δραστηριοποιείται ακόμα και είναι τεράστιος στα social media, ο Mr. Kem, ο Δημήτρης ο Γουλουμάσης, ο οποίος λέει ότι κοίτα να δεις. Συνάδελφος στο σχολείο. Συνάδελφος στο σχολείο. Δηλαδή είσαι καθηγητής χημικός. Καθηγητής χημικός. Α, οκ, νόμιζα κατάλαβα ποιος είναι. Και κάνει περιεχόμενο για χημεία και πειράματα. Ποιος είναι και ξεφτυλής τώρα. Ο οποίος λέει ότι κοίτα να δεις, αφήνουμε τα παιδιά και καταναλώνουν ένα προϊόν που τότε ήταν στο TikTok. Ήταν σαπίλα, όχι αστεία. Σοβαρό. Ναι, δηλαδή μόνο χορευτικά, μόνο τέτοια κατάσταση. Και λέει ότι υπάρχει ένα πολύ κενό στο TikTok, στο εκπαιδευτικό. Infotainment. Στο infotainment, το οποίο ήταν μόνο info τότε στην αρχή, όπως το σκεφτόμασταν. Οπότε δοκίμασα. Εγώ τότε ήμουνα βουτυγμένος ακόμα στο εκτελεστικό. Και στο εκπαιδευτικό, βέβαια, αλλά που δεν προέβαλα αυτό. Προέβαλα τον εαυτό μου ως εκτελεστή και ως τραγουδιστή. Και μου λέει ότι υπάρχει ένα πολύ μεγάλο κενό στο εκπαιδευτικό που μπορεί να γαλουχίσει λίγο και να αλλάξει λίγο τα πράγματα. Και ότι αν δεν λειτουργήσουμε εμείς με αυτόν τον τρόπο, ποιος θα λειτουργήσει. Οπότε έκανα τα πρώτα μου βίντεο που ήταν καθαρά ένα εκπαιδευτικό προϊόν σε σχέση με τη μουσική. Τι είναι μινόρε, τι είναι ματζόρε. Πράγματα τα οποία θα μπορούσε να καταλάβει ο περισσότερος κόσμος. Και άρχισε να πηγαίνει, όπως θα λέει και ο φίλος μου Γιάννης, τάπα. Ο Δημήτρης σας πήγε τάπα. Ο Δημήτρης σας πήγε τάπα. Οπότε αυτό κάποια στιγμή, επειδή και το Instagram μου ήταν στημένο πάρα πολλά χρόνια πάνω στο εκτελεστικό μου.
κάποια στιγμή όταν άρχισαν. Εννοείς ως καλλιτέχνης. Ως καλλιτέχνης εγώ. Εγώ με τις τον έχω δει μπάντες και σε μου. live όταν ήμουν μικρή. Ναι. Είχα πάει και τον είχα δει με την μπάντα του. Δεν είχα την τύχη ακόμα. Ναι, κάτι που μπορεί να μην ξέρει ο κόσμος τώρα, γιατί προβάλλω άλλα πράγματα μπροστά, είναι ότι έχω πίσω μου δισκογραφία, έχω βιντεογραφία, έχω πάρα πολλά πράγματα. Είναι πόσα να προβάλλεις εσύ. Ναι, έχω εκατοντάδες live ως ενεργητικό. Πράγματα τα οποία όμως αποδίδουν στη γνώση που έχω να περάσω κάποια πράγματα, να εξηγήσουμε στον κόσμο ουσιαστικά τι συμβαίνει γύρω από τον κόσμο της μουσικής. Έτσι λοιπόν και στο Instagram, που ήταν ένα πολύ μεγάλο στοίχημα, γιατί κάποτε σε ακολουθούσαν μόνο οι φίλοι σου, αυτοί που θέλανε επί τούτου να σε ακολουθήσουν. Όταν βγήκανε τα reels και στο Instagram, λειτουργήσα με τον ίδιο τρόπο και πήγε και εκεί τα πά. Οπότε και η πλάκα είναι ότι έτσι λειτουργήσε μετά και το Facebook. Ήταν σαν να συνεπήρε το ένα το άλλο. Εγώ δεν έχω πάει από Και εκεί. είναι μια φοβερή. Δεν έχω πάει σε εκείνη την πλευρά. Εγώ την περνάω. Ανέβασα κάποια φορέ, κάνα δύο, ξέρω εγώ. Τώρα λέω: Φω, ρε φίλε τώρα. Ναι, Μου εντάξει, κάνει ακόμα είναι τη άλλη θεία φάση. μου, ο θείο μου, η γιαγιά μου. Η γιαγιά μου, συγχωρεμένη, όχι, αλλά κατάλαβε. Με τη μουσική είναι λίγο Και λε και διαφορετικό. την τροπή πρέπει να απαντήσει εκεί, ξέρω εγώ. Δεν είναι σε. Ναι, ναι, και ανοίγει μια βεντάλια Λέω, άστο ηλικιακή. βεντάρε, φίλε. Πολύ ιδιαίτερη. Ναι. Οπότε από. Ίσως πρέπει να το Ναι, ξέρεις. από καθαρά εκπαιδευτικό το έχουμε ανοίξει τώρα. Ό,τι πτυχές έζησα στη ζωή μου γύρω από τη μουσική έχει ανοίξει ως βεντάλια σε όλα τα social media. Είναι πολύ ενδιαφέρον ότι ενώ φτάσατε στο ίδιο σημείο που είναι infotainment ακριβώς, δηλαδή να επικοινωνούμε με ένα διασκεδαστικό Είναι, τρόπο. γιατί στην τηλεόραση που δούλευα εγώ, infotainment ήταν οι εκπομπές τύπου. Και κάτι ένα καινούργιο. Α πούμε, infotainment είναι. Ναι, εντάξει. Όχι, δεν θα το έλεγα. Εκεί έτσι το λένε. Θα έλεγα ότι είναι καθαρά entertainment. Στην τηλεόραση το λένε infotainment. Για μένα, αυτό, και όχι ξέρω. μόνο για μένα, το infotainment είναι εκπαιδευτικό υλικό με έναν πιο ψυχαγωγικό, ελαφρύ, εύπεπτο τρόπο. Άρα έχουμε Αλλά δανειστεί τον εκπαιδευτικό ορισμό υλικό. που θεωρούσα από την τηλεόραση, δεν το ξέρω. Εγώ προφανώς προϋπήρχε. Είναι Απλά ακαδημαϊκός εκεί τον όρος. άκουσα πρώτη φορά εγώ τον ορισμό, όταν δούλευα στην Ναι, τηλεόραση. αλήθεια. Ναι, ναι. Αν ορίσει τον gossip ως info. Εντάξει, Δεν θα είναι πάρει infotainment, κανείς. ναι. Ναι, ναι. Αλλά- Εντάξει, δεν κάνει μόνο γκόσπα απαραίτητα, αλλά κατάλαβα. Όχι, νομίζω ότι έχει να κάνει καθαρά με αυτό. Με το να παίρνει υλικό το οποίο δεν είναι popular αυτό καθ' αυτό από μόνο του με αυτόν Ναι, τον ναι. τρόπο, αλλά να το Making δίνει, fun, ας να το πούμε. κάνει. Να μαθαίνεις διασκεδάζοντας. Να μαθαίνει διασκεδάζοντα. Ναι, το έχω συνδυάσει με όλες τις εκπομπές που δούλευα. Με το τράπεζο το έχει συνδυάσει, αλλά είναι άλλο επεισόδιο. Παρ' όλα αυτά, ενώ λοιπόν φτάσατε στο ίδιο σημείο που είναι μαζική παραγωγή περιεχομένου γύρω από τις αγάπες σας, εσύ λες ότι ξεκίνησες από το ότι τελικά ένιωσα ότι πρέπει να το δώσω αυτό προς τα έξω γιατί λείπει, ενώ εσύ λες μου έλειπε εμένα και είπα θα το δώσω. Ναι, ναι, Το οποίο είναι ξεκάθαρα. ένα πολύ γλυκό παράδοξο το πώς από δύο διαφορετικές οδούς φτάσατε στο ίδιο σημείο. Εγώ πιστεύω ότι δεν ενδιαφέρεται κανείς. Γι' αυτό. Δηλαδή λέω. Ξέρω, δεν είχα και πολλούς που είχα γνωρίσει και να μπορώ να συζητάω με τις ώρες αυτά που με ενδιαφέραν. Εξού και να γνώρισα τον Θοδωρή, ξέρω εγώ, του Τσεγιανόπουλου. Πρώτη φορά πήγα σπίτι και μιλάγαμε 4 ώρες. Και λέω, ξέρω, πόσο ωραίο να μπορείς να συζητάς όλα αυτά που θες. Και γι' αυτό το λόγο πιστεύω ότι δεν ενδιαφέρει κανέναν. Τελικά έκανα λάθος. Βρήκες το κοινό σου. Κάπως έτσι. Εγώ ναι, λόγω ναι, της ναι. εμπλοκής με την εκπαίδευση, ο αλτρουιστικός λόγος τουλάχιστον που το ξεκίνησα όλο αυτό ήταν αυτό που λέω πάρα πολύ συχνά, η εκπαίδευση της ακρόασης. Δηλαδή φτάνει πια με τα trends, ιδιαίτερα στη μουσική. Φτάνει πια με το ότι σου πλασάρουν, ότι σου πασάρουν. Θεωρώ ότι ο άνθρωπος μπορεί να αναπτύξει αισθητικά κριτήρια. Αλλά για να αναπτύξει αισθητικά κριτήρια πρέπει να καταλάβει πώς αναπτύσσονται τα αισθητικά κριτήρια. Να γνωρίσει δηλαδή λίγο περισσότερο το τι σημαίνει μουσική, λίγο περισσότερο το τι μπορεί να τον αφορά μέσα σε αυτό, όπως αντίστοιχα και με τον κινηματογράφο, ώστε να μπορεί να περάσει καλύτερα μέσα από αυτό. Να ματσάρει καλύτερα τις δικές του ανάγκες. Όταν καταφέρεις και διηλύσεις λίγο κάποια πράγματα μπροστά σου, τότε μπορείς να καταλάβεις σε τι βαθμό σε αφορούν και ποιο genre και ποιο sub-genre από αυτά σε αφορά. Ήταν ο αλτρουιστικός λόγος όλου αυτού. Μετά, προφανώς, όσοι ασχολούνται με τα social media. Βγήκε ο καθηγητής από μέσα σου. Βγήκε ο καθηγητής από μέσα μου, γιατί μέσα στο σχολείο δημιουργήθηκε άλλωστε αυτό το πράγμα. Είμαι στην εκπαίδευση, νομίζω, όλη μου τη ζωή πλέον. Οπότε λειτουργήσε αυτό ως κινητήριος δύναμη. Βέβαια, μετά από αυτό ήρθε και το δημοσιογραφικό, ήρθε και το εκτελεστικό, ήρθαν όλα και δέσανε. Για μένα είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον ότι ενώ είστε άνθρωποι βαθιά μέσα στον κινηματογράφο και στη μουσική και σίγουρα έχετε τις απόψεις σας, τα γούστα σας, δεν κάνετε καθόλου gatekeeping. Είστε οριακά χειρούργοι. Μπαίνουμε, αυτή η ταινία μπορεί να. Αλλά αυτή είναι. Αυτό είναι. Καταλαβαίνω ότι σε κάποιους αρέσει. Αυτό το μουσικό είδος δεν είναι δικό μου, αλλά πάμε να δούμε γιατί κάνει επιτυχία. Δεν είναι παράδοξο ότι από τη μία λοιπόν, εσείς που είστε experts σε αυτά τα κομμάτια, είστε πάρα πολύ χαλαροί γύρω από τις κρίσεις σας και παίρνεις μερικές φορές και διαβάζεις το κοινό σας, που δεν είναι απαραίτητο η δουλειά του, πόσο αυστηροί είναι. Με είδη που δεν τους αρέσουν, με ταινίες που δεν τους αρέσουν. Όταν είναι η δουλειά, όταν είσαι μάγειρας, θα μαγειρέψεις τα πάντα. Δεν είναι. Δηλαδή, εντάξει, αλλιώς
γίνεσαι πολύ μονοδιάστατος. Εγώ στη ζωή μου είμαι πάρα πολύ gatekeeper. Οπότε. Δηλαδή, πώς το εννοείς? Έχω τη μουσική που αγαπάω, τη λατρεύω και δεν σηκώνω και καμιά κουβέντα για αυτή. Για τα συγκροτήματα δηλαδή που έχω μεγαλώσει, έχω αποκτήσει τέτοια σύνδεση μαζί τους. Που δεν. Ναι, αυτοί είναι Έλληνες τώρα. Η Enemy of Reality είναι παλικάρια τώρα εδώ πέρα. Φοβερά. Γενικά δεν σηκώνω και πολλές κουβέντες για τη μουσική που αγαπάω, γιατί έχει ταυτιστεί πάρα πολύ με το είναι μου. Όσον αφορά το δημοσιογραφικό μου και το πώς το περνάω προς τα έξω, προφανώς και απλώνουμε τον καμβά για να ζωγραφίσει ο κόσμος που τα ακούει. Γιατί είναι αυτό που έλεγα πριν, ότι πρέπει να βρει ο κόσμος σε τι επίπεδο και ποια στοιχεία αυτού τον αφορούν. Οπότε εκεί δεν μπορώ να κάνω gatekeeping. Θεωρώ και ευθύνη ότι έχω απέναντι σε αυτό, απλά να απλώνω τα στοιχεία μπροστά μου. Εσύ, Γιάννη, πώς το βιώνεις αυτό? Εντάξει, εμένα δεν έχω. Δηλαδή, έχω είδη που θα με αγγίξουν εμένα πιο προσωπικά, αλλά πάντα μου φαίνεται φαν να δω κάτι. Δηλαδή, δεν θα. Διατηρείς την περιέργεια. Ναι, και επίσης με ενδιαφέρει να αναλύσω για αυτό που θα δω, ακόμα και αν είναι μαμακία. Δηλαδή, με ενδιαφέρει να το αναλύσω, ρε παιδί μου, και να πω γιατί ήτανε. Άρα δεν ήταν ποτέ μια συνειδητή απόφαση αυτό το πράγμα. Θα συζητήσω το πιο καμένο πράγμα γενικά. Δηλαδή δεν μπορώ να κάτσω να ασχολούμαι και να μιλάω γιατί τα τζιτζίγια κάνουν όταν περνάει αέρα σταματάνε, ξέρω εγώ να κάνουν. Και θα κάτσω να το ψάξω, να το αναλύσω γιατί ακριβώς, να καταλάβω πώς λειτουργεί. Είμαι λίγο χειρούργος σε ό,τι συναντάω, ρε παιδί μου. Δηλαδή ο τρόπος. Τώρα θυμάμαι έναν χαρακτήρα. Σάιλερ το λέγανε από το Heroes, μια σειρά πολύ παλιά. Εγώ το έχω δει το Σάιλερ το λέγανε. Που η δύναμή του ήταν να χειρουργικά να καταλαβαίνει πώς. Όχι, έπαιζε ο Βεντιμέλια. Που καταλάβαινε πώς λειτουργούν τα πράγματα. Αυτή ήταν η υπερδύναμή του. Αυτό είναι την υπερδύναμη. Save the cheerleader, save the world. Ναι, είσαι πολύ μικρή να το ξέρεις. Σχολείο πηγαίναμε ή πρώτο έτος, όχι, τι ήταν. Εγώ ήμουν πάρα πολύ μικρή. Εσύ είσαι ακόμα πιο μικρή. Αλλά το κατέβαζα με torrent. Γενικώς το fantasy για μένα. Και είναι κάτι το οποίο ήθελα να το συζητήσουμε. Υπήρξε πάντα η ασφαλής μου ζώνη. Εκεί που θα πήγαινα για να ενεργοποιήσω τη φαντασία μου, για να χαλαρώσω. Έχεις κάτι ξεδικήσιο τώρα που σου λέει. Ελφίσιο. Make sense, ας πούμε. Ναι, και το μαλλί εδώ λίγο. Για κάνε τα έτσι να δούμε. Δεν πετάνε. Όχι, εντάξει, αν κάνει. Πάντα, καταρχάς είμαι από επαρχία, μικρή πόλη, είμαι από το Αγρίνιο. Πήγαινα σε ένα σχολείο ιδιωτικό, στο οποίο ήμουν πάρα πολύ περιορισμένη. Ιδιωτικό στο Αγρίνιο. Ναι, με. Πω, εκεί πρέπει να ήταν πολύ και με βαθύ χριστιανικό χαρακτήρα. Μάλιστα. Δεν πήγες εκεί πέρα. Ναι. Οπότε μοιραία έψαχνα πάντα διεξόδους. Έβλεπα από μάγισσες, Charmed, στις οποίες πήγα στο meet and greet όταν ήρθα στο Athens Con. Έχω φωτογραφία, ναι. Δεν την πρόλαβα την Μπρου, τη Σάννα Ντόχερτη, με τους υπόλοιπους όμως. Οπότε πάντα ήταν για μένα ένα καταφύγιο. Ήταν και για εσάς έτσι? Δηλαδή το να μπει τόσο βαθιά μέσα στη μουσική και τόσο βαθιά μέσα στο σινεμά. Εσύ μας είπες, είσαι πολύ περίεργη φύση. Όχι, για μένα ήταν καταφύγιο ξεκάθαρα. Δηλαδή, εντάξει, εγώ πέρασα δύσκολα παιδικά χρόνια με την έννοια ότι η μητέρα μου Γαλλίδα. Γεννήθηκα στο Παρίσι, εκεί γνώριστηκαν οι γονείς μου, μετά ήρθαμε στην Ελλάδα. Άρα υπήρξε έντονο κλάσ κουλτούρας εκεί πέρα και γενικά δεν τα πήγανε καλά οι γονείς μου. Δηλαδή χωρίσανε, είχαν δικαστήρια και γι' αυτό έβλεπα τόσες ταινίες και σειρές. Για μένα δεν ήταν πια διαφυγή, δηλαδή ήταν σωτηρία αυτό. Ήταν η όασή μου, ήταν ο κόσμος στον οποίο ζούσα. Γιατί μόνο εκεί επιβίωνα από τη στεναχώρια μου εκεί. Δηλαδή, όταν έμπαινε εκεί, ξεχνιόμουν. Δεν ήθελα να ξέρω τι γίνεται στον υπόλοιπο κόσμο. Αυτό ήταν ο κόσμο. Οι ταινίες. Άρα, εξού και είναι τόσο άρρηκτα συνδεδεμένο αυτό το πράγμα με μένα. Είναι μια ταυτότητά σου μόνη τη. Ναι, και το έχω συζητήσει και με τον ψυχολόγο μου. Λέει, πολύ λογικό, ρε παιδί μου, ήταν αυτό. Ήταν η διαφυγή σου. Έβρισκε σε έναν κόσμο που τα πράγματα ήταν όπως τα ήθελε, ξέρω εγώ. Και όχι όπως ήταν στην πραγματικότητα. Και που οι καλοί κερδίζουν πάντα στο τέλος. Ναι, ενδεχομένως, εντάξει, όχι πάντα, αλλά. Όχι πια. Εσύ αντίστοιχα, Δημήτρη. Εμένα το escapism είναι. Μη σου πω ότι είναι escapism το υπόλοιπο, γιατί αυτό το θεωρώ το βασικό, έτσι. Δηλαδή, η πραγματικότητα είναι. Αφού το ζεις στο fantasy, σημαίνει ότι είναι το reality πλέον. Έτσι κάπως το βίωσα. Εντάξει, και εγώ μεγάλωσα σε μια οικογένεια άκρως συντηρητική και θρησκευτική. Οπότε το heavy metal ήταν η διέξοδος και το heavy metal αγαπάει πάρα πολύ το fantasy. Οπότε μέσω αυτού. Πώς το λέγανε, η θρησκεία είναι στους Sex Pistols. Ναι, η όλη αλήθεια είναι στους Sex Pistols. Και μάλιστα στην ταινία αυτή ήταν ιερέας ο μπαμπάς που το έλεγε στο παιδί εκεί που είχε μπλέξει με τα ναρκωτικά. Οπότε το fantasy για εμένα ήταν η πραγματικότητά μου. Έπαψε να είναι fantasy και ήταν το reality. Αγαπούσα πάρα πολύ τους Blind Guardian, ας πούμε, που μιλάγανε για τον Tolkien. Από εκεί γνώρισα και τη λογοτεχνία του φανταστικού. Λάτρεψα τον Tolkien, δηλαδή ζούσα μια κατάσταση. Προσπαθούσα να βρω μια ισορροπία ανάμεσα σε αυτό που ζούσα και σε αυτό που φανταζόμουν. Και υπήρχε μάλιστα ένα βιβλίο το οποίο το θεωρώ απόλυτο παράδειγμα ισορροπίας, που είναι το Never Ending Story, η ιστορία χωρίς τέλος, του Μίκαελ Έντε, ο οποίος μιλάει για ένα παιδί το οποίο ουσιαστικά πλέον μπαίνει στο βιβλίο.
και ζει όλες αυτές τις καταστάσεις. Μοιάζει λίγο με την Αλίκη στη χώρα των θαυμάτων, έχει να κάνει με λίγο Lord of the Rings. Νομίζω ότι ο πρωταγωνιστής του Neverending Story, που περιμένω πώς και πώς κάποια στιγμή να γίνει καλή ταινία. Για το Neverending Story, η καλύτερη version του ήταν το τραγούδι στο Stranger Things, αν θυμάσαι. Ήταν μια επανάληψη του τραγουδιού του Neverending Story στο δεύτερο κύκλο. Νομίζω ότι με ακολουθεί μέχρι σήμερα. Όλη μου η μέρα κινείται με μικρά διαλύματα από φάνταση. Σκέψου στο σχολείο, ας πούμε, δεν υπάρχει διάλειμμα που να μην κάνω κάτι που σχετίζεται με την pop κουλτούρα ή με το fantasy. Θα διαβάσω, ξέρω εγώ, μια παράγραφο από το τάδε βιβλίο, ή θα μπω και θα δω στο YouTube μια ανάλυση μιας ταινίας, ή τουλάχιστον βάζω τώρα που έχω πάθει πάλι παράκρουση, ή ένα video game. Όλη η pop κουλτούρα είναι ένα escapism, το οποίο το έχεις ανάγκη σε όλες τις ηλικίες. Δηλαδή, όλο αυτό, η φάση του έλα ρε φίλε, παίζεις video games τώρα ή βλέπεις Marvel ακόμα και έχεις μεγαλώσει και πότε θα μεγαλώσεις. Νομίζω ότι αυτό μας κρατάει σε μια ισορροπία και ψυχικά υγιείς. Συμφωνώ απόλυτα. Δεν θα μεγαλώσω ποτέ. Ναι, μεγαλώνεις, δεν θες, αλλά η μάχη μου δεν είναι να μεγαλώσω το αντίθετο. Είναι πάρα πολύ παλιακιά η λογική το ότι η ζωή που έχει στο ίντερνετ είναι μια ψεύτικη ζωή και τι κάνει το παιδί που παίζει, ας πούμε, παιχνίδια και διαβάζει Tolkien που είπες πριν. Διάβαζα μια ιστορία. Εσείς μπορεί και να την ξέρετε γιατί έγινε και ντοκιμαντέρ. The Life of Ibelin. Είναι στο Netflix. Λοιπόν, είναι ένα παιδί παραπληγικό, το οποίο ζει μέσα στο δωμάτιό του επί της ουσίας. Ωραία. Για το WoW ήταν το World of Warcraft. Ναι, έπαιζε λοιπόν WoW. Οι γονείς του ήταν μέσα στη στεναχώρια, έτσι. Το παιδί μας που είναι άρρωστο, που δεν βγαίνει, που παίζει WoW. Κάποια στιγμή στα 24 του χρόνια πεθαίνει το παιδί. Γιατί αυτές οι ασθένειες δυστυχώς δεν έχουν μεγάλο προσδόκιμο. Και να υποθέσω ότι συνειδητοποίησαν πόσους φίλους είχε. Δεν είχαν πώς ιδέα. Στην κηδεία, φαντάζομαι τώρα. Ήταν στεναχωρημένοι γιατί λένε το παιδί μας δεν έζησε ποτέ τίποτα. Και βάζουν, ξέρεις, λέει πάμε να βάλουμε σε εκείνο το παιχνίδι ότι πέθανε. Σκάγανε αεροπλάνα από παντού. Η κηδεία γέμισε με κόσμο. Οι γονείς του ήταν σε σοκ. Και πηγαίνανε και λέγανε ποιοι είστε όλοι αυτοί. Και ξαφνικά μαθαίνει για το πόσο επιδραστική φιγούρα ήταν μέσα στο παιχνίδι. Για το πόσους φίλους είχε, για το πόσα φλερτ είχε, για το χαρακτήρα του που ήταν ο ιδεατός του εαυτός που δεν μπορούσε να τον έχει αυτόν τον εαυτό, δεν μπορούσε να περπατήσει και δεν ήταν ήρωας και δεν ήταν δυνατός στην πραγματική ζωή, αλλά μέσα στο WoW ήταν όλα αυτά και σε μια κανονική, ευτυχισμένη, πραγματική ζωή. Καταπληκτικό. Έχει γίνει λοιπόν τώρα το ντοκιμαντέρ, αλλά γιατί το λέω αυτό? Γιατί πόσος κόσμος παίζει WoW το χρόνο, πόσα παιδιά, πόσοι έφηβοι. Δεν ξέρω, εγώ έπαιζα Dota. Όταν παίζανε άλλοι WoW και είχα κλείσει και 23 ώρες σε ρή, μάλιστα. Με ψάχνει η μάνα μου. Έχω περάσει καμενιά σοβαρή. Web καφέ, στα web καφέ πηγαίνω. Εγώ έπαιζα σαν Αντρέας, Vice City, όλοι παίζανε. Αλλά αν ένα παιδί σήμερα παίζει ποδόσφαιρο, κάθε Σάββατο, κάθε Κυριακή, οι γονείς του είναι μπροστά εκεί και το χειροκροτάνε και του λένε μπράβο, έβαλες γκολ. Αν παίζει WoW, μπορεί να μην ξέρουν ποτέ. Το οποίο είναι ένα παιχνίδι στρατηγικής. Πρέπει να μην ξέρουν πώς λένε το χαρακτήρα του. Να μην έχουν ιδέα. Δεν έχει κάτι. Δεν είναι και εύκολο. Ναι, δεν είναι εύκολο. Αν δεν έχει παίξει, αν δεν έχει τέτοιο, τι θα καταλάβει. Και πολλές μαμάδες μπορεί να μην έχουν παίξει ποδόσφαιρο. Εντάξει, παιδί μου, αλλά υπάρχει, έχει μεγαλώσει να βλέπει ένα τέτοιο και η μάνα που δεν ξέρει ποδόσφαιρο να πάει. Εκεί θα τη ξεκινήσει λίγο προπονητή. Νομίζω ότι είναι θέμα θα πάει ένα προπονητή από δίπλα να και στο ότι δεν έχουμε καταλάβει ότι έχει μπει στη ζωή μας. Είναι μια παράλληλη ζωή η οποία ισχύει και συμβαίνει και έχει impact. Και κάτσε δίπλα λίγο να δει τι κάνει. Ρώτα το. Θέλει λίγο συναίσθηση. Ήδη συμβαίνει ως ένα βαθμό, αν όχι από τους γονείς, αλλά βλέπεις ότι υπάρχουν πλέον πρωταθλήματα επίσημα με e-sports. Είναι αναγνωρισμένο άθλημα. Πόσα λεφτά βγάζουν. Όταν εγώ έπαιζα Dota, λέμε τότε, θα το πω σαν εθνική Ελλάδα. Ήταν ένα κλάν, ξέρω, ήταν το καλύτερο στην Ελλάδα και παίζαμε με ξένους. Είχα καταφέρει να μπει σε αυτή την εθνική Ελλάδα Dota. Μεγάλο κατόρθωμα. Είναι σε ποδοσφαιριστής. Τι είσαι ποδοσφαιριστής? Ήταν γελίο να το πει παρά έξω αυτό. Και αυτοί που παίζανε και αφιερώνουν, μιλάμε τώρα με τις ώρες, αλλά ήταν απίστευτα τα πράγματα που κάνανε. Δηλαδή το πόσο προπόνηση ήθελε. Δηλαδή, εμείς καθόμασταν και βλέπαμε replays, περνάγαμε να δούμε τα replays άλλων, πώς κάνανε αυτό, να καταλάβουμε πώς το κάνανε, να το κάνουμε και εμείς. Μιλάμε τώρα για πάθος και τρέλα και ανάγκη να μάθεις να καταλάβεις, να γνώσεις και πολύ έξυπνο παιχνίδι κιόλας. Ήταν Dota καταπληκτικά. Είναι αυτό το οποίο βασισμένο το LOL. Το LOL είναι πιο εύκολη βερζιόν από ό,τι έχω καταλάβει τη Dota. Και το Arcane. Ναι, το Arcane η σειρά. Που είναι το LOL. Το LOL είναι σαν την Dota, αλλά πιο φρέσκο, πιο μοντέρνο, ξέρω εγώ. Από τη ζωή βγάλουμε ένα. Ναι. Και ρε παιδί μου, τότε πρέπει να ήσουν τώρα ο πιο wow από τους wow, όχι για να βγάλεις λεφτά, αλλά να έχεις sponsorship, να μην πληρώνεις το ίντερνετ καφέ που πας και παίζεις, να έχεις ποντίκια, ξέρω εγώ, να σου δίνουν ποντίκια, να σου δίνουν υπολογιστές, να σου δίνουν τέτοια πράγματα. Τώρα βγάζουν εκατομμύρια. Άρα υπάρχει αναγνώριση αυτού του πράγματος. Ο γονιός, ο προηγούμενος που δεν μεγάλωσε με αυτό, δεν είναι εύκολο να το καταλάβει. Αλλά εγώ με το καλό, όταν γίνω γονιός, θα το καταλάβω. Και θα είμαι δίπλα στο παιδί μου, άμα παίζει, θα του πω μπράβο και εξήγησε μου και τέτοια. Και μπράβο,
κόψε κόλλους. Πολύ ωραίο αυτό που λες. Δώστε. Ναι, είχε να κάνει με τις γενιές. Όταν εγώ έχω παίξει αυτά τα πράγματα και καταλαβαίνω και τέτοιο, προφανώς. Βέβαια, στη nerd κουλτούρα και σε όλο αυτό το είδος υπάρχει κριτική και από πολύ νέους ανθρώπους που δεν το καταλαβαίνουν ακόμα μέχρι σήμερα. Και νέοι. Βλέπω κάποιους άλλους creator που μου αρέσουν πάρα πολύ, οι Demi Gamers, δεν ξέρω αν τους έχετε δει στο TikTok. Είναι αυτός που κάνει Yu-Gi-Oh! Ναι, που κάνει Yu-Gi-Oh! Και του γράφουν, είσαι άνεργος. Και γράφει, φίλε μου, σε ευχαριστώ Άνεργος πολύ. ή άεργος, τι γράφουνε. Άνεργος, λίγο ξέρεις. Και απαντάει πάντα, φίλε μου, σε ευχαριστώ πολύ για το σχολείο σου. Δεν περνάω. Ή του λέει cringe. Και λέω, παιδιά, μια χαρά περνάει. Μην τρέπεστε γι' αυτόν. Κρατήστε τα συναισθήματά σας γι' αυτά. Μια χαρά τον βλέπω. Ευτυχισμένος είναι. Βλέπεις ότι υπάρχει μια κριτική λοιπόν ακόμα και από νέους ανθρώπους γύρω από πράγματα που δεν καταλαβαίνουν. Και εδώ μπαίνει γενικά μια πολύ αυστηρή κριτική γύρω από την pop κουλτούρα. Σαν να είναι κάτι επιφανειακό, σαν να μην είναι ενδιαφέρον. Ενώ δεν είναι καθόλου επιφανειακό. Εννοείς οι creators, παιδί μου, ότι να θεωρούνται, ξέρω εγώ, άνεργοι και ότι αυτό που κάνουν δεν μετράει. Αυτό εννοείς. Και ότι, όπως είπες πριν, ας πούμε, πήγα στο Παρίσι και δεν περίμενα να ασχοληθώ με Thor. Ταινιάρα είναι. Γιατί όχι. Ναι, φυσικά. Τα υφέ. Ναι, ότι δεν είναι ισοβαροφάνεια τέλος πάντων. Ισοβαροφάνεια, ναι. Και η pop κουλτούρα θεωρείται μη αρκετά σοβαροφανής. Άρα ξέρω εγώ γιατί να ασχοληθεί ένας άνθρωπος. Θα σου πω πώς το έχω ζήσει εγώ πριν ασχοληθώ με αυτό το πράγμα. Και πριν γνωρίσω και τη Σουζάννα, τη γυναίκα μου που ασχολείται με αυτό που πολύ, είχα ψηλό the same attitude. Δηλαδή, έλα μωρέ, τώρα τι κάνω, πληρώνω τόσο γιατί για να κάνω μια φωτογραφία, για να κάνω τέτοιο. Μετά γνωρίζω τη Σουζάννα, ζούμε μαζί που έβλεπα τι κόπο ρίχνει. Η Σουζάννα, να πούμε, είναι beauty influencer. Από τις πρώτες, βρείτε την για να γνωρίσετε τη και τα φιλιά μας στη Σουζάννα. Συνέχισε. Τα φιλιά μου και εγώ στη Σουζάννα. Δεν μυθάω καμία φιλιά. Ναι, αγάπη μου, τα φιλιά μου. Και μετά άρχισα να καταλαβαίνω, παιδί μου, και να βλέπω, κοίταξε να δεις, στην Ατασίζη, as you think, ας πούμε. Και καλά, άρχισα να το κάνω εγώ. Συγγνώμη κιόλας, αλλά τον πρώτο χρόνο έκανα ένα βίντεο τη μέρα, μπορεί και παραπάνω, για την ψυχή της μάνας μου. Τώρα, τίποτα. Δεν ήξερα που θα με βγάλει αυτό ή που όχι. Έτσι, παράλληλα δούλευα. Δηλαδή, έκανε τη δουλειά μου ήταν να διαβάζω σενάρια σε μια εταιρεία, μου στέλναν τα σενάρια και να λέω αυτό κάνει, αυτό δεν κάνει, αυτό θα το φτιάξουμε έτσι, αυτό θα το φτιάξουμε αλλιώς. Γιατί ασχολούμαι και με σκηνοθεσία και σενάριο. Και παράλληλα το έκανα αυτό το πράγμα και το έκανα η ψυχή της μάνας μου. Παρέμεινα consistent. Μετά προφανώς άρχισε να μου ανοίγει κάποιες πόρτες έτσι και να μου φέρνει ευκαιρίες, αλλά δεν το ξέρει αν θα το κάνει. Και αυτό που κράζει ο άλλος οτιδήποτε, δεν βλέπει τον κόπο που έχει ρίξει από πίσω εσύ. Νομίζει ότι απλά έτσι δημιουργήθηκε αυτό το πράγμα. Έτσι απλά. Ή θα σου κάνει comment το άλλο, γιατί δεν κάνεις έτσι και γιατί δεν βάζεις υπότιτλους εκεί και γιατί δεν τέτοιο. Έλα, κάτω σύρμα κάτι. Έλα, τι θες. Εσύ το έχεις νιώσει αυτό ποτέ, να φτάσει σε σημείο, έλα, κάνε το καλύτερα. Η αλήθεια είναι ότι. Δεν θα το πεις, αλλά κατάλαβες με. Δεν ξέρει ο άλλος, δεν καταλαβαίνει πόσο. Ειδικά όταν είναι one man show αυτό το πράγμα, έτσι. One woman show ή whatever. Κατάλαβες. Αλλά δεν το κατανοούν. Νομίζουν ότι έτσι απλά. Ειδικά στην Ελλάδα οι προπονητές της εξέδρας είναι φοβερό φαινόμενο. Και στη μουσική πάντα παίζει καλύτερη κιθάρα από αυτόν που είναι πάνω στη σκηνή, δεν το συζητάμε. Πάντα τραγουδάς καλύτερα. Οπότε το έχω συνηθίσει, δεν μου κάνει καθόλου αίσθηση. Έχετε παρατηρήσει διαφορά στο ελληνικό κοινό σε σχέση με το κοινό έξω? Γιατί και οι δύο ξέρω ότι κάνετε trial βίντεο και στα αγγλικά κλπ. Ξεκάθαρα. Το ψιλοσυζητήσαμε και πριν. Αλλά ναι, δηλαδή βλέπεις, ξέρω εγώ ότι η αναλογία. Αφού μπορώ να βάσω το ίδιο βίντεο με αγγλικούς υπότιτλους. Σαν trailer, δηλαδή στο Instagram Shop σήμερα δεν φαίνεται στο προφίλ μου. Θα πάει μόνο σε κόσμο που δεν με ακολουθεί. Και εν τέλει καταλήγει να πάει σε ξένους μόνο, ρε παιδί μου, και ένα τέτοιο. Και το ίδιο βίντεο στην Ελλάδα. Και σου λέω, πες ότι έχουν, ξέρω εγώ, 1000 views το καθένα. Αν το ελληνικό έχει 10 like, το ξένο θα έχει 40, 50. Δηλαδή έχει 4 επί τα like, που σημαίνει ότι το κοινό είναι πολύ πιο χαλαρό και εύκολο να επικροτήσει αυτό που είδε. Δεν θα είναι μίζερο στο μπράβο ή μ' άρεσε ή στο τέτοιο. Ναι, δεν θα υπάρχει μιζέρια και δεν κρατιέται. Αν είναι πάρα πιο απλόχερα. Επίσης, και κακό σχόλιο να έχεις, θα είναι ευγενικό. Να το πω έτσι, ρε παιδί μου. Δεν θα είναι. Άντε ρε καραγκιόζι, σε αυτά τα ελληνικά. Ναι, όχι. Η διαφορά είναι τεράστια και το βλέπω και σε ξένους creators που ακολουθώ. Πόσο, ακόμη και όταν δεν συμφωνεί κάποιος, μπορεί να πούνε, ξέρω εγώ, 3 φορές χειρότερα από κάτι. Μπορεί να πω εγώ να κράξω κάτι που δεν μ' άρεσε ή οτιδήποτε. Και άλλοι να το ψιλοκράξουν, ξέρω εγώ, οι ξένοι και δεν θα του πούνε και τίποτα. Δεν θα το συζητήσουν, ξέρω εγώ. Εμένα, άμα από κάτι που τέτοιο, πετάγεται τώρα ο κάθε κουλός από κάτω και μου αρχίζει και μου αραδιάζει. Αυτό που συνειδητοποιώ είναι το κοινό. Το ελληνικό είναι πολύ δύσκολη πίστα, ρε παιδί μου, και πολύ λιγότερο rewarding από ότι σε ξένους creators.
Όχι, εμένα η αγγλική version του Mr. Music που εντάξει, ξεκίνησε πιλωτικά και πάει πάρα πολύ καλά. Έχει να κάνει κυρίως με το αντικείμενο. Ότι θέλω να ασχοληθώ με πράγματα που εγώ ως ακροατής γουστάρω περισσότερο. Γιατί κακά τα ψέματα, όταν μιλάμε ότι πρέπει να απευθυνθεί σε ένα ελληνικό κοινό και όλη η λογική δημοσιογραφική που είναι η βεντάλια των ειδών, προφανώς ασχολούμαι και με πράγματα που ως ακροατής δεν θα είχα ασχοληθεί ποτέ. Στο αγγλικό προφίλ έχουν πάει εξαιρετικά, έχουν γίνει viral σε όλες τις χώρες του κόσμου. Πράγματα που λατρεύω, όπως είναι το musical, όπως είναι ξέρω εγώ, το heavy metal, όπως είναι το hard rock, γιατί υπάρχει πάρα πολύ. Εντάξει, είναι και στην κουλτούρα του πολύ περισσότερο το Τελείως musical. διαφορετικό. Είναι και πολύ μεγαλύτερη βεντάλια αρέσει. Δηλαδή, Πολύ εδώ απευθύνεσαι σε περισσότερο πόσους κόσμους υπάρχει στα social Παρ' όλα σε αυτά, σχέση με. να σας πω κάτι, δεν νομίζω ότι είναι απαραίτητος ότι εδώ είναι πολύ περισσότεροι άνθρωποι που θα βγάλουν τοξικότητα ή κακία. Αυλώς οι άνθρωποι που έχουν να πούν κάτι καλό, πιο εύκολα δεν θα το πούν δημόσια. Δηλαδή, αν κρίνω από το δικό μου κοινό. Το είναι σίγουρο. Γενικά Υπάρχει αυτό που θέλει να πει κάτι κόσμος- κακό θα είναι πολύ πιο. Θα το πει δημόσια. Θα ψηθεί πολύ Ναι. περισσότερο να το πει, δηλαδή πιο περισσότερο ψήνεσαι να μπει στη διαδικασία να μιλήσει με να κράξει, παρά να πει κάτι θετικό. Αυτό, ναι, αλλά αυτό φαντάζομαι είναι ανθρωπινό χαρακτηριστικό, όχι ελληνικό. Μπορεί δηλαδή για ένα βίντεο να πάρω ξέρω, εγώ, 30 πριβέ μηνύματα που να λένε πω τι ωραίο βίντεο κλπ. Και να έχει 2 σχόλια από κάτω Ναι, αντίστοιχα. ναι, Ναι. Για κάποιο λόγο είναι πιο δύσκολο ίσως το να εκφραστείς Δεν δημόσια. νομίζω είναι όμω κάτι ότι είναι καλό. ελληνικό. Είναι ελληνικό χαρακτηριστικό, είναι αυτό. Τα βίντεο που αναβάζω στα αγγλικά είναι ολόκληρες ομιλίες, από ομιλίες. Θα σου πω γενικά, επειδή έχω καριέρα στο εξωτερικό, δηλαδή κάνω ομιλίες, δουλεύω με εταιρείες στο εξωτερικό, είναι όντως πιο δοτικοί οι ξένοι πελάτες. Γενικά, εμπιστεύονται πολύ πιο πολύ το εξπερτίζου παρά την ηλικία σου, που εδώ πάντα παίζει το τι να μας πεις και εσύ που είσαι τόσο νέος. Τώρα πολύ λιγότερο, αλλά ξεκίνησα και από νωρίς τη δουλειά, οπότε το είχα πιο έντονα στην αρχή. Και πιο εύκολα θα σου πούν πω έκανες το κάτι παραπάνω. Σου πήραμε και λουλούδια για να σε ευχαριστήσουμε, ας πούμε, γιατί πραγματικά μας βοήθησες πάρα πολύ. Εδώ είναι περισσότερο σε βλέπουν σαν προμηθευτή παρά σαν έναν expert που ήρθες να βοηθήσεις. Ναι. Αυτό θα πω. Πάντα υπάρχουν εξαιρέσεις, αλλά αυτή είναι η γενική ιδέα. Εντάξει, εμένα απλά μου φαίνονται πιο. Δεν ξέρω. Μίζερη. Δύσκολη πίστα, ρε παιδί. Δύσκολη πίστα. Με Δηλαδή, ναι, ναι. προσωπικό κόστος παράγει περιεχόμενο άνθρωπος. Με προσωπικό κόστος. Όχι, εντάξει, όχι, πλέον δεν μασάω καθόλου. Δηλαδή και διασκεδάζω. Δηλαδή, άμα δω κάποιον πάει να κράξει από κάτω και τέτοια. Λέω, εδώ είμαστε λίγο. Έλα, ποιο θα γλεντήσει ποιον και μου αρέσει τώρα η μάχη. Και γίνεται μάχη μετά, ξέρω εγώ. Έχετε βρει αίσθηση κοινότητας μέσα από το κοινό σας? Το engagement δηλαδή. Ναι, δηλαδή μέσα από τους ανθρώπους που είναι οι φανατικοί, που όντως καταναλώνουν το περιεχόμενο και που σε ένα σημείο ίσως επειδή μιλάτε και πιο συχνά, να έχετε χτίσει και κάποια online σχέση, να εμπιστεύεστε και τη γνώμη τους. Έχετε νιώσει ποτέ ότι. Να υπάρχει αυτό, αίσθηση κοινότητας. Υπάρχουν άτομα που τα θυμάμαι που κάνανε και follow από πολύ νωρί. Γιατί εντάξει, όταν ξεκίνησα, ρε παιδί μου, ήταν πολύ πιο. Μπορούσα να κατανοήσω. Λέω, ήρθε αυτό, μιλάει, είπε και άλλη μία, τον θυμάσαι. Και υπάρχουν τέτοια άτομα τα οποία ψιλοπάντα θα σχολιάσουν στα βίντεο μου. Και χαίρομαι που το βλέπω αυτό, ρε παιδί μου, και θα πούνε και καλά λόγια, άμα δουν ότι κάνω κάτι, ξέρω εγώ, καλό. Και θα ακούσω και την γνώμη του κι εγώ. Και εγώ ξέρεις τι, ούτως ή άλλως θα μπω σε διάλογο με τον οποιοδήποτε, άμα είναι να κάνουμε διάλογο. Δηλαδή, άμα θέσει τη γνώμη του και να μην συμφωνεί, μου αρέσει να μιλάω. Το έχει καταλάβει. Αλλά ναι, δεν έχω κανένα πρόβλημα. Με μεγάλη μου χαρά. Απλά όταν ο άλλος έρχεται from a point of negativity, ρε παιδί μου, και έρχεται τώρα να αρχίσει να κράξει. Είναι χαμένο το παιχνίδι ήδη, άμα πα ένα τέτοιο. Άρα τι. Μου λες, ξέρω εγώ, ένα, σου λέω εγώ 2. Όχι εννοώ να απαντήσεις, δεν παίζω. Ποτέ δεν θα αμυνθώ. Θα κάνω double down. Δηλαδή θα μου πει κάτι, ξέρω εγώ, πόσα λεφτά παίρνεις από γι' αυτό, ξέρω εγώ, που μας λες ότι είναι ωραίο, που είναι πατάτα, θα πω 20 χιλιάρικα. Αυτό. Δεν θα κάτσω να πω, όχι δεν παίρνω λεφτά και ρωτή. Να παίρνω 20 χιλιάρικα. Η δικιά μου αίσθηση κοινότητας έχει να κάνει και με τον πραγματικό κόσμο κυρίως, γιατί σε αντίθεση με τον Γιάννη, εγώ έχω τις συναυλίες ως τόπο συνάντησης. Που στη συναυλίες, ειδικά το καλοκαίρι, βιώνουν αυτό το engagement σε πολύ προσωπικό επίπεδο. Αυτό είναι κυρίως που με χαροποιεί, ότι υπάρχει μια ανταποδοτικότητα σε φάση να πας εκεί και να συζητάτε για κάποιο βίντεο που ανέβασες για την πληροφορία και την ανάλυση του. Είναι κάτι το οποίο εμένα με χαροποιεί ιδιαίτερα. Το πώς δηλαδή παίρνει σάρκα και οστά αυτό το πράγμα και πώς όντως μπορεί να αφορά σε τόσο κόσμο μια ευβάθυνση, όπως και στον κινηματογράφο έτσι και στη μουσική, που δεν πίστευα ποτέ ότι μπορεί να έχει ανταποδοτικότητα, που δεν πίστευα ποτέ ότι μπορεί να αφορά στον κόσμο. Ένα δεύτερο επίπεδο στη μουσική ακρόαση ή ένα δεύτερο επίπεδο στη θέαση των ταινιών. Να καταλάβεις τι κάνει εδώ ο σκηνοθέτης, να καταλάβεις τι θέλει να πετύχει εδώ ο μουσικός. Και τελικά. Νομίζω ότι και εγώ και ο Γιάννης γίναμε μπροστάριδες σε κάποια κατάσταση συνειδητοποίησης δευτέρου επίπεδου στην pop κουλτούρα. Προφανώς και υπήρχαν πάρα πολλές προσπάθειες με ανθρώπους με πολύ δυνατή πένα. Έτσι.
Αλλά θεωρώ ότι εγώ και ο Γιάννης δηλαδή πιάσαμε λίγο από τα μούτρα. Είναι το μέσο. Ναι, Είναι και το το μέσο μέσο. διαφορετικό. Είναι το Ότι μέσο και εμείς είχαμε τους διαφορετικό. ανθρώπους που διαβάζαμε και παρακολουθούσαμε, δεν τους συζητάμε. Αυτό που λέγαμε πριν ως μέντορες, ας πούμε, εγώ το Γιάννη τον Πετρίδη στο ραδιόφωνο. Αλλά νομίζω ότι αρπάξαμε όλη αυτή την πληροφορία των προκατόχων μας, Θοδωρή του Κουτσογιαννόπουλου, ας πούμε, τηλεοπτικό πρόσωπο και φοβερά δυνατή πένα για όποιον. Τέλος πάντων, είχε αυτή Πολύ την ωραία κουλτούρα. φωνή να ακούσει τα podcast. Δεν χάνω podcast. Δεν Δεν το είναι, συζητάμε. δηλαδή. Δεν χάνω podcast. Και Τον απλά ακούς να μιλάει και κάνεις έτσι. αρπάξαμε αυτή την ευκαιρία να τη μεταφέρουμε σε ένα καινούριο μέσο, το οποίο ευχής έργων για εμάς είναι πολύ πιο ανταποδοτικό από τα προηγούμενα μέσα. Εγώ έγραφα άρθρα, δηλαδή εμένα είναι ο 26ος χρόνος δημοσιογραφικής μου διάστασης. Διαβάζανε 100 άνθρωποι ένα άρθρο. Το ίδιο αν το κάνω βίντεο τώρα είναι κάτι δεκάδες χιλιάδες. Είναι τελείως διαφορετικό. Αυτό- Και εγώ με άρθρα ξεκίνησα. Ναι, προφανώς, όλοι αυτό μας. που και οι δύο έρχεστε και το λέτε αυτή τη στιγμή στο Από τη Ζωή Βγαλμένα, για μας είναι δώρο, γιατί αυτό που συζητάμε σε κάθε επεισόδιο είναι δεν υπάρχει overnight success. Όχι. Φαίνεται overnight. Βλέπεις ένα βίντεο στο TikTok από έναν creator και λες, ας πούμε, να κάνει και κάποια βίντεο για τη μουσική ή κάνει και κάποια βίντεο για τις ταινίες. Όχι, σας έχουν βγει τα μάτια και τα χέρια να γράφετε και τα αυτιά να ακούτε. Και Δεν το κάποια ξέρει στιγμή. αυτό ο άλλος. ναι, Και ότι εντάξει, ούτε θα ναι. ενδιαφερθεί απαραίτητα άμα κάτσει να το πει, γιατί είναι λίγο consumer mode, ρε παιδί μου, όλο συνόπως. Κατάλαβες. Δηλαδή θέλει απλά να πάρει την πληροφορία του και γεια σας. Δεν είναι απαραίτητα. Δεν είναι όπως παλιά απαραίτητα ίσως που δένεσαι. Ειδικά εμείς που δίνουμε πληροφορία. Νιώθω ότι ο κόσμος δεν μας βλέπει όπως θα παρακολουθείς κάποιον που είναι influencer και θα δείχνει τη ζωή του, το vlog. Πήγα εδώ, κάναμε εκεί, γνώρισα αυτόν, γνώρισα αυτήν. Τι ώρα που ήταν εκεί, μπορεί να μπει σε μια λογική. Παρακολουθώ ένα πρόσωπο που μου αρέσει, ζωή του ταυτίζομαι περισσότερο. Νιώθω ότι εμείς περιμένουν την πληροφορία από εμάς και δεν θα μπουν απαραίτητα στη διαδικασία να τους ενδιαφέρει πώς έφτασε η πληροφορία εδώ πέρα. Just give me the Δεν είναι information, όλοι, είναι θέμα but- growth mindset. Ναι. Υπάρχουν οι άνθρωποι που βλέπουν τη δουλειά, δηλαδή δεν είναι όλοι όπως είπες πριν, βλέπω άλλο ένα βίντεο και νομίζω ότι εντάξει δεν έχει δουλειά από πίσω. Υπάρχουν άνθρωποι που κάθονται και το βλέπουν και λένε καταλαβαίνω αμέσως και πώς η δουλειά έχει από πίσω και πώς μπορεί να έχει φτάσει Και αυτός. αυτοί ακόμα που δεν το καταλαβαίνουν αμέσως, νομίζω ότι η επιτυχία που έχουμε εγώ και ο Γιάννης τουλάχιστον σε αριθμούς στα social media, γιατί κακά τα ψέματα είναι και μαθηματικά το θέμα και εμείς να καταλαβαίνουμε τι πάει καλά και τι δεν πάει καλά. Όταν καλούμε και προσπαθώ να αναλύσω το γιατί πήγε κάτι καλά, και νομίζω ότι κινούμαστε σε παράλληλους σοσιαλομηντιακούς βίους με τον Γιάννη. Φαντάζομαι, ναι. Νομίζω ότι έχει να κάνει με την εμπειρία μας τελικά και με την τριβή που έχουμε με το αντικείμενο. Ότι κάποια πράγματα τελικά που θα τα εκφράσουμε εμείς μέσα σε 3 λεπτά με έναν τρόπο, μέσα σε 1 λεπτό με έναν τρόπο, δεν νομίζω ότι είναι πολύ εύκολο σε κάποιον άνθρωπο που δεν έχει την τριβή με το αντικείμενο όπως την έχουμε εμείς να το κάνουμε. Έχετε βρει το τέλειο ikigai σας που λέμε στην οργανωσιακή ψυχολογία. Τι είναι αυτό? Δεν ξέρω. Άκουσε τώρα. Ναι. Είναι όταν δεν ξέρεις λέει, τι να κάνεις επαγγελματικά, πρέπει να σκεφτείς 4 πράγματα. Πρώτον, τι μ' αρέσει να κάνω, σε τι είμαι καλός, τι χρειάζεται ο κόσμος και προσθέτει αξία, από τι μπορώ να βγάλω λεφτά, τι κεφαλαιοποιείται. Όταν λοιπόν τα κάτσεις και τα κάνεις αυτά τα κυκλάκια, κάπου θα κουμπώσουν στη μέση όλα μαζί. Εσείς αυτή τη στιγμή κάνετε κάτι. Υποσυνείδητα το οποίο... μάλλον. Δεν το σκέφτηκα ποτέ. Εγώ σκέφτομαι κάτι, τι μου αρέσει να κάνω. Και όπου βγει, Δεν κάπως όμως έτσι, έτσι. γιατί και το αγαπούσες και ήσουν καλό σε αυτό, όντως, και έλειπε στην αγορά, το είπατε και οι δύο. Δεν υπήρχε άλλος pop culture commentator στα δικά Στα σας. αντικείμενά μας, Στα ναι. αντικείμενά σας. Κοίτα, σε εκείνη τη στιγμή. μένα υπήρχαν ρε παιδί μου Και σε άτομα μια niche πλατφόρμα. που μπορεί να προτείνανε σειρές ή τέτοιο. Απλά σίγουρα δεν ήταν του χώρου να έχουν την παιδεία, ρε παιδί μου, που είχα εγώ. Απλά το κάνανε for fun. Αλλά υπήρχαν κανένα δύο, δηλαδή είχα πετύχει άτομα, αλλά δεν είχαν το background που έχω εγώ, ρε παιδί μου, να μπορούν να το συνδυάσουν δηλαδή και εγώ ακαδημαϊκά, αλλά και αν όχι ακαδημαϊκά. Τραγουδάκι μου θύμισε αυτό. Να σου πω κάτι, Γιάννη. Να σου πω κάτι. Επειδή με εκνεύρισες για αυτό που έκανες, εγώ θα πρέπει να φύγω, θα με συγχωρέσετε. Πέρασε Θα κιόλας η Έχουμε ώρα. beef. Θα γίνει ένα έτσι και θα βρεθεί ο Γιάννης. Όχι, λοιπόν, στο όχι, θα κέντρο. το αφήσουμε όλο. Σε ευχαριστούμε Εντάξει. πάρα πολύ Εγώ που ήρθες. ευχαριστώ. Ήταν Mr. πολύ- Music, βρείτε τον online. Ήταν πολύ μεγάλη μου χαρά, παιδιά, να μπαίνω σε τέτοια κουβέντα με ανθρώπους που αγαπάνε την pop κουλτούρα και είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Και σίγουρα θα βρεθούμε και σε κάποιο άλλο πάνελ και με τον Γιάννη και με τη ζωή. Να ξαναβρεθούμε. Εμένα, επειδή από τη ζωή βγαλμένα είναι η ίδια η ζωή που πρέπει να την κυνηγήσω αυτή τη στιγμή. Καλό μάθημα. Πραγματικά λυπάμαι που έχω να Δεν φύγω. πειράζει. Αλλά Αργήσαμε και Χαρήκαμε πάρα εδώ να φτιάξουμε τα Χαρήκαμε δεν πάρα το πολύ που ήσουν ευχαριστώ μαζί πάρα πολύ, μας. ευχαριστώ πάρα Πολλά, πολύ. πολλά, πολλά φιλιά. Αχ, έτσι είναι, παιδιά. Από τη ζωή βγαλμένα, μια στιγμή είσαι, την άλλη δεν είσαι, αφρός. Είχαμε Δημήτρη Μπάρμπα, τώρα δεν έχουμε. Μείον ένας. Μείον ένας. Μέχρι να τελειώσουμε το επεισόδιο, μπορεί να μείνω και τελείως μόνη μου. Να με αφήσει και ο Γιάννης. Θα δούμε. Θα σε αφήσω έτσι στην εγρήγορση. Δεν ξέρεις, υπάρχει suspense. Παρ' όλα αυτά, λοιπόν, τώρα πρέπει να κουβαλήσει και για τους δύο. Θα κάνω κάρι. Θέλω να σου ρωτήσω το εξής.
Λες λοιπόν πριν ότι ναι, είναι κάπως πιο απρόσωπα. Εντάξει, αλλά όταν είσαι έξω, δεν έρχονται άνθρωποι να σου μιλήσουν? Ναι, έρχονται πάρα πολύ. Ειδικά το τελευταίο διάστημα, δηλαδή και πέρυσι, ρε παιδί μου, ότι θα ερχόντουσαν. Ή θα με κοιτάγανε, θα το βλέπα. Κάποιοι θα ερχόντουσαν να μιλάει, συνέβαινε, ξέρω εγώ. Τώρα τελευταία γίνεται χαμός. Δηλαδή, όπου και να πάω, κάποιο θα υπάρχει που, αν δεν μου μιλήσει έστω, θα καταλάβει, ρε παιδί μου, ότι με κοιτάει και τέτοια. Και η προσέγγιση είναι πολύ διαφορετική, βέβαια. Έτσι. Καμία σχέση όταν είναι από κοντά και καμία σχέση όταν είναι online. Αλλά. Και θα μου πει πολύ ωραία λόγια, αλλά το πιο συγκινητικό είναι όταν μου στέλνουν. Δηλαδή, στο Instagram, ξέρω εγώ, μου στέλνουν παιδάκια. Δηλαδή, μου στέλνει 13 χρονών, 14, 15 και μου λένε. Μπορείτε να δείτε την ταινία που έχω κάνει, ξέρω εγώ, με τους φίλους μου, ή να σας στείλω το σενάριο που έχουμε ετοιμάσει, να μου πείτε τη γνώμη σας. Προσπαθώ να απαντάω πάντα, εξαρτάται, είναι απαιτητικά τώρα στο άλλο σενάριο, 50 σελίδες, και καίγεται ο τέτοιο σου, άντε τώρα να προλάβεις. Αλλά μου στέλνουν, ξέρω εγώ, κάνετε το πιο τέλειο επάγγελμα στον κόσμο. Θέλω και εγώ να κάνω το ίδιο. Από πού ξεκινήσατε, τι να σπουδάσω, τι είναι τέτοιο. Και προσπαθείς να τους απαντήσεις, ρε παιδί μου. Χωρίς όμως να θες να είσαι αυθεντική, γιατί υπάρχουν πάρα πολλοί τρόποι, ρε παιδί μου, να φτάσεις σε οποιοδήποτε σημείο. Υπάρχουν πολλά routes. Δεν θες δηλαδή να. Είναι και ρίσκο. Δεν θες να πεις κάτι που μπορεί να τον χαράξει, ρε παιδί μου, τον άλλον και ενδεχομένως να μην τον βοηθήσει, ενώ θες να τον βοηθήσει. Αλλά είναι πολύ γλυκό, είναι πολύ ωραίο, ρε παιδί μου. Και βλέπεις τελικά κάτι που για σένα. Γιατί για μένα, ξαναλέω, δηλαδή, εμένα με ενδιαφέρει, αλλά πιστεύω δεν θα ενδιαφέρει κανέναν αυτά που έχω να πω. Και μετά βλέπεις ότι κοίταξε να δεις. Τελικά, ρε παιδί μου, η γνώμη σου, όποια και αν είναι αυτή. Σε κάποιος θα ταυτιστεί, κάποιος θα του κάνει καλό, κάποιον μπορεί να μην του αρέσει, ρε παιδί μου, αλλά κάποιο αντίκτυπο έχει. Κάτι κάνει. Εσύ ακολουθείς κάποιον άλλον creator? Πάρα πολλούς. Creators εννοείς στο αντικείμενο το δικό μου? Στο δικό σου ή γενικώς pop culture? Εγώ ακολουθώ με το Swiftologist, τον Ζάκαρη. Πάρα πολύ μου αρέσει. Κάνει και ένα podcast. Swiftologist είναι Swift. Την Taylor Swift. Ναι. Όχι, δεν μιλάμε μόνο για την Taylor Swift. Απλά είναι η αγαπημένη του. Είναι όμως pop culture commentator. Έχει άποψη. Την εκφράζει με πάρα πολύ σκληρό τρόπο. Πολλές φορές δηλαδή θα στήσει μπιφ χωρίς λόγο και αιτία. Πραγματικά. Αλλά δεν με ενοχλεί, γιατί ξέρεις, κάνει ωραία επιχειρηματολογία. Έχω καταλάβει ότι και κάπου όταν θες να έχεις αυτό το level of success, γιατί ο Ζάκαρη ζει μόνο από αυτό, κάνει tour με το podcast του. Τα social media απ' την άλλη επικροτούν. Όχι. Okay. Σιγκαπούρη. Αλλά ταξιδεύει, Αμερική κλπ. Ναι. Καταλαβαίνω λοιπόν και τα social media η αλήθεια είναι ότι επικροτούν λίγο το να θες το διχασμό, να κάνεις πιο ακραίες απόψεις, να προκαλείς λίγο το μίσος. Οπότε δεν με ενοχλεί που το κάνει με αυτόν τον τρόπο, αλλά ξέρεις, έχει ενδιαφέρον. Πάντα τον ακούμε προσοχή. Ναι, όχι. Από ξένους creators, το feed μου είναι γεμάτο πολλοί Έλληνες. Δηλαδή. Πολύ συγκεκριμένα άτομα που να γνωρίζω, που να τέτοιο, αλλά το content μου πάντα που το κατανάλωνα σε όποια μορφή και αν ήταν αυτό. Δηλαδή τώρα είναι μέσω του TikTok, είναι του Instagram, είναι του ό,τι, μέσα από το κινητό σου, αλλά από πολύ μικρός, δηλαδή από οι πρώτες ταινίες που είδα, δηλαδή ήταν πάντα ξένα. Εντάξει, μητέρα μου Γαλλίδα, έτσι. Και ο πατέρας μου διανοούμενος άνθρωπος, όχι πολύ κοντά, κι αυτός έφυγε 18 χρονών να πάει στο Παρίσι. Όχι 18 ψέματα, 23 σου έφυγε. Και είσαι εκεί μετά. Και το σπίτι που μεγάλωσε ήταν θεολόγοι γονείς του. Δεν είχε δηλαδή, ούτε με αυτός μεγάλωσε, ούτε ο πατέρας μου μεγάλωσε με την pop κουλτούρα την ελληνική της εποχής. Mm-hmm. Άρα δεν είχα καθόλου γνωρίσματα. Δηλαδή ταινίες με τη Βουγιουκλάκη, να είχα δει μία. Να είχε τύχει τέτοιο. Δεν υπήρχε κάποιο στην οικογένεια. Έλα να κάτσουμε να δούμε αυτό. Ή το βράδυ είχε ελληνική, σε να κάτσουμε να δούμε. Δηλαδή έβλεπα από το Star Wars, το Superman, είχα κασέτες VHS, μου φαίνονταν του πατέρα μου, κάτσε από το Κέρκο τον Τίλ. Γιατί πήγαινε Παρίσι και γυρνούσε. Έκανε 3 μέρες Παρίσι, ξέρω εγώ, ήταν 3 μέρες Αθήνα. Και μου έφερε κάθε φορά μια κασέτα. Κάθε από τον Κέρκο, άμα έχει διαβάσει τα μαθήματά σου, λέει: πάει καλά σχόλιο, θα σου φέρω μια κασέτα VHS. Και μου έφερε κάθε εβδομάδα τέτοιο. Και έτσι είχα συλλογή με κασέτες. Και είχα το Superman, το Robocop, το Terminator, το Demolition Man. Το θυμάμαι τώρα τι ταινίες εγώ. Έτσι, τέρμα Hollywood. Και μεγάλωσα με αυτά. Και δεν είχα έτσι γνωρίσματα από την ελληνική pop κουλτούρα. Δηλαδή, ακόμα και τώρα. Τι ήμουνα με. Ποιος μου το είπε την άλλη φορά? Ήμουνα με το Λέτζα τώρα για ένα γύρισμα κάπου. Και τι μου λέει? Τι ωραίο λέει, κάτι για τον αέρα μου είπε. Γιουβάζει, μια λέξη. Δεν κατάλαβα, δεν θυμάμαι, την ξέχασα τώρα. Και του τι είναι αυτό, ρε, εσύ? Καλά, δεν ξέρει τι σημαίνει, ξέρω εγώ, αυτό. Όχι, του λέω. Και πώς γίνεται, ξέρω εγώ. Και αυτό συμβαίνει συνέχεια. Δηλαδή και η γυναίκα μου πολλές φορές θα χρησιμοποιήσει, ρε παιδί μου, λέξεις που είναι
του λαού, ρε παιδί μου, που έχουν κάνει blend. Ξέρεις, κοινωνικές αναπαραστάσεις. Πώς μου λέει η μαμά μου, γκρινιάζει αυτός, λες και είναι ο Βασιλάκης Καΐλας. Δεν έχω ιδέα τι είναι αυτό που είπες. Ναι, είναι από ελληνικές ταινίες. ταινίες, ένα παιδάκι που πάντα έκανε το λουστράκο, το ορφανό, το ταλαιπωρημένο. Δεν έχω κανένα τέτοιο reference και προσπαθώ τώρα. Ρωτάω, δηλαδή, τι είναι αυτό, πού βγαίνει, ξέρω εγώ, προσπαθώ να το πιάσω. Αλλά σου λέω, δηλαδή, όταν ήμουν μικρός, είχα μάθει, έβλεπα τόσο Χέρκουλης, ας πούμε, έτσι έμαθα αγγλικά. Έμαθα αγγλικά μόνο βλέποντας ταινίες και πήρα το proficiency στα 13, χωρίς να έχω διαβάσει ποτέ και η καθηγήτρια μου λέει: δεν ξέρω τι πας να γράψεις, δεν έχω δει ποτέ γραπτό σου. Και όλα αυτά μόνο βλέποντας αυτά. Δηλαδή, ακόμα πρέπει να το θυμάμαι απ' έξω την εισαγωγή του Χέρκουλης. Σκέψου. In a time long ago, in a time of myths and legends. Ξέρω, το πω όλο τώρα. Αλλά... ναι, άρα τα γνωρίσματά μου ήταν πάντα το content που κατανάλωνα, ήταν πάντα ξένο. Πάντα ξένο. Και μάλιστα όταν πήγα στο Λος Άντζελες πρώτη φορά, δεν έχω ξανανιώσει πιο πολύ σαν στο σπίτι σου. Πάτησα εκεί πέρα. Και ό,τι εικόνες έβλεπα από το μπατσικό που έλεγε LAPD, ξέρω εγώ, από το highway, παιδί μου, με τα μάξια, με τη σκηνή του Matrix, ξέρω εγώ, που γίνεται εκεί πέρα. Όλα αυτά μου θύμιζαν πράγματα που έχω δει, εικόνες με τις οποίες μεγάλωσα και ένιωσα ότι σαν να είναι το σπίτι μου. Δεν ήθελα να φύγω, ήταν απίστευτο. Ξέρεις, όσο μιλάς, σκέφτομαι το εξής. Ότι αυτά τα πράγματα που σου αρέσουν πολύ, ο κινηματογράφος, το να γράψεις μια ταινία, η συγγραφική διαδικασία, είναι πολύ ομαδικά σπορ και έχουν πάντα ανθρώπους που έρχονται μαζί και δημιουργούν κάτι. Η συγγραφή και τόσο. Είναι πολύ μοναχικό σπορ. Συνήθως στα έργα εννοώ. Ναι, αλλά η διαδικασία να γράψει ένα σενάριο είναι εξωφρενικά μοναχικό και δύσκολο και από τα πιο δύσκολα πράγματα που έχω κάνει στη ζωή μου. Στα writer's room όμως, συνήθως σε μια ταινία, ναι, ας πούμε, αυτό είναι στη πολλά σειρά άτομα, και σε αυτό μια έρχεται σειρά. μετά. Δηλαδή, ένας θα γράψει τον πιλότο. Τη βίβλο και μετά όταν αναπτύξει τα περισσότερα επεισόδια εκεί θα έχει writer's room και θα είναι τέτοιο. Στην Ελλάδα δεν έχουμε writer's room. Είναι ένας άνθρωπος μόνος του. Υπάρχει budget για writer's room. Είναι δύο, ξέρω. Παρ' όλα αυτά, ξέρεις, επειδή γενικώς είναι επεισόδιο πιο... ένα άλλος, αλλά γενικά το γράψιμο είναι πολύ μοναχικό. Έτσι το βιώνω εγώ και... Γενικά αυτό θα έλεγα, ότι φαίνεται ότι όλη την παραγωγή με τον τρόπο που την κάνεις είναι πιο μοναχική διαδικασία από ότι το να φτιάξεις μια ταινία που είναι και αυτό που σου αρέσει. Τη βιώνεις αυτή τη μοναχικότητα ποτέ? Δηλαδή, το βλέπεις απ' έξω και λες: α, ξέρεις, όλοι αυτοί οι συντελεστές που βρέθηκαν όλοι μαζί και κάνουν κάτι πολύ ωραίο όλοι μαζί, δεν θα σου άρεσε να είσαι αντίστοιχα μέρος μιας ομάδας όπου να δημιουργείτε πράγματα μαζί? Φυσικά. Ποιος δεν θέλει. Ποιος δεν θέλει. Απλά κάποια πράγματα, δηλαδή, κάποια κομμάτια, όπως συγκεκριμένα το σενάριο, παιδί μου, μέχρι να βάλεις σε τάξη το μυαλό σου και πώς να γράψεις και αυτές τις ιδέες να τις πάρεις και να τις κάνεις, δεν θα το γράψει κάποιος άλλος για σένα. Δηλαδή είναι μια μάχη με τον εαυτό σου. Κυρίως στο σενάριο. Αλλά όλα τα άλλα μετά και η διαδικασία του γυρίσματος προφανώς και της σκηνοθεσίας, που αν και πρέπει σαν σκηνοθέτης να είσαι λίγο μαέστρος και να συντονίζεις τους πάντες, αλλά προφανώς είναι μια διαδικασία συλλογική, όπως και ακόμα και η αίθουσα. Πας στο σινεμά, δεις την ταινία. Είναι συλλογική η εμπειρία. Δηλαδή δεν ξεχάσω ποτέ όταν είδα τον Άρχοντα. Πόσο ήμουν, 13 ήμουν όταν βγήκε. Το 2000. Πότε βγήκε, το 2001 βγήκε ο πρώτος. Αχ, δεν θυμάμαι. Νομίζω 1, 2, 3, αν δεν κάνω λάθος. Και ήμουνα με κάτι φίλους μου τέλος πάντων από το σχολείο. Ακόμα θυμάμαι ποιος καθόταν δίπλα μου. Πώς κάναμε, βλέπαμε την ταινία, κάναμε. Από τι αυτό που βλέπεις. Και βγήκαμε μετά από την αίθουσα, ξέρω, και λέγαμε: πότε θα βγει το επόμενο? Δεν γίνεται να περιμένουμε. Τι ταινία ήταν αυτή? Αυτό είναι συλλογικό. Δεν θα το ζήσεις το ίδιο άμα είσαι μόνος. Άρα προφανώς και η τέχνη, το αποτέλεσμα της τέχνης που τη βιώνεις, αλλά η παραγωγή πάντα δεν είναι απαραίτητα συλλογική. Αναλόγως το κομμάτι της τέχνης. Η δημιουργία μιας ταινίας όμως μετά από ένα σημείο είναι full συλλογική προφανώς. Εν τω μεταξύ, όπως ακριβώς έχουμε συλλογικές μνήμες γύρω από την pop κουλτούρα, έχουμε και συλλογικά τραύματα. Διάβαζα ένα πολύ ενδιαφέρον άρθρο που είχε αυτό τον όρο, συλλογικό τραύμα και συλλογικό πολιτισμικό τραύμα. Σαν το γάντι, ξέρω εγώ, του O.J. Simpson. O.J. Simpson, δεν λένε, όχι, πώς το λένε. Ποιον λες, γάντι? Πώς το λένε, παιδιά? Του OJ, αυτός ο οποίος δεν είναι στην ελληνική κουλτούρα, κατάλαβες λέω. Μίλαγε για το φινάλε του Game of Thrones ή για το θάνατο του Iron Man. Αυτό, ναι. Για πράγματα δηλαδή που έχουμε ζήσει όλοι μαζί πολιτισμικά και κάπως μας έχουν σημαδέψει. Το τέλος, ας πούμε, των πρώτων τελευταίων Avengers. Που φύγαμε όλοι άδειγοι από το σινεμά. Στο Infinity War. Που φύγαμε όλοι άδειγοι. Όχι, γούσταρα. Σου άρεσε? Έχω και βίντεο κάπου. Ήμουν με τη Σουζάννα, δεν είχε ξαναδεί. Μάρβελ, ξέρω εγώ. Θυμάμαι στα μάξι και να βρίζει. Και πώς γίνεται να τελείωσε η ταινία έτσι. Και πώς τέτοιο και δεν τρέπονται. Και τώρα δηλαδή πέθαναν όλοι. Και σιγά τα μην κάνουμε spoiler μετά από τόσα χρόνια. Και τέτοιο και να ορίεται. Εγώ να γελάω, τραβάω. Επειδή και λέω, παιδί μου, ηρέμησε. Εντάξει, προφανώς θα επιστρέψουν, ξέρω εγώ. Δεν είναι. Ναι, παιδί μου, εντάξει, ξέρεις, ειδικά άμα έχεις πολύ τριβή, ρε παιδί μου, με τις ιστορίες αυτές, καταλαβαίνεις και πώς λειτουργούν. Μετά λες: υπάρχει άλλο ένα part. Προφανώς θα εμφανιστούν, θα βρουν έναν τρόπο, ρε παιδί μου. Δεν είναι για ένα τέτοιο, αλλά εντάξει, δεν το ζήσα δηλαδή τόσο δραματικά. Εσύ δεν είσαι με χαρακτήρες?
Ναι, σίγουρα, ξεκάθαρα. Ναι. Δηλαδή, αν έπρεπε να μου πει ένα χαρακτήρα με τον οποίο έχει δεθεί πιο πολύ, σου πω κι εγώ, Marvelous Mrs. Maisel. Μου έλειπε σου πάρα. ταιριάζει πάρα πολύ. Αυτό τώρα που δεν μου θυμίζει. Την έχω και στα πρότυπά μου. Δηλαδή από φανταστικού χαρακτήρες. Είναι χαρακτήρα πολύ, όντως. Πολύ ιδιαίτερο χαρακτήρα. Έλειπε, δεν είχαμε ξαναδεί κάτι παρόμοιο. Πολύ ωραία σειρά. Πάρα Δεν πολύ ξέρει ωραία πολλοί κόσμο. Είχα κάνει βίντεο για αυτήν παλιότερα. Πάρα πολύ ωραία σειρά. Εσύ έχω ταυτιστεί με τα πάντα. Από τον Σούπερμαν, δεν ήμουν μικρό, από τον Λουκ, ξέρω εγώ. Ναι, αλλά Skywalker. ποιον πένθησες. Δηλαδή, ποιον σου λείπει ενεργά και λες, αν μπορούσες να ξαναδείς μία σειρά ή μία ταινία από την αρχή ξανά, να διαγραφεί η μνήμη σου για να μπορέσεις να την ξαναδείς για πρώτη φορά, ποια θα έβλεπες? Νομίζω, αν μιλάμε για σειρά, θα ήθελα να είναι το Dark. Έλα. Γιατί ήταν τόσο mind-blowing αυτό όλο. που έβλεπα. Ναι, όλο σαν κομμάτι. Ειδικά αν δεν ξέρεις τι πας να δεις. Δηλαδή τέτοιο mindfuck, συγγνώμη, δεν ξέρω αν επιτρέπει τη λέξη τώρα εδώ πέρα. Αλλά κατάλαβες, δηλαδή, και επειδή ξέρω και από σενάριο, και λέγαμε πώς γίνεται, πώς θα το καταλάβω, πώς διάολο αυτός ο άνθρωπος, ένας άνθρωπος μόνος του. Ο Μπαράν Ντουμπάρ, νομίζω το λένε. Πώς το έγραψες αυτό το πράγμα, ρε φίλε, πώς τα συνέδεσες, δεν γίνεται. Τρέλανε με, πώς, κοιτάξτε πράγματα. Ήταν τόσο mind blowing, νομίζω από σειρά, όχι ότι είναι η καλύτερη σειρά που έχει γίνει ποτέ, αλλά είναι, αν την έχεις δει ήδη και ξέρεις που πάει. Προφανώς δεν σου προσφέρει το ίδιο πράγμα. Ενώ άλλες σειρές είναι πολύ rewatchable. Δηλαδή το The Wire που θεωρώ την καλύτερη σειρά που έχω δει ποτέ, ξέρω εγώ. Το Sopranos, τέτοιες σειρές που είναι. Την ξαναβλέπεις πολύ ευχάριστα κάθε φορά να ανακαλύψεις και άλλα πράγματα. Καλά, και στον Dark θα καταλάβεις κι άλλα, αλλά σαν την πρώτη φορά ήταν ένα απίστευτο σοκ. Δηλαδή, και έχεις comfort σειρές. Γιατί ουσιαστικά δεν έχει πολλοί κόσμος. Έλα, δεν έχει πολλοί κόσμος. Ναι, πολλοί κόσμος. Φιλαράκια όλοι. Ναι, δεν το κάνουν όλοι. Απλώς αυτοί που το κάνουν ξανά και ξανά και το ξαναβλέπουν, το επικοινωνούν πάρα πολύ. Αλλά δεν είναι η πολύ συνήθις πρακτική. Είναι μία από τις πρακτικές που έχουμε διαχείριση του στρες. Δεν είναι για όλους πρακτική. Το να θέλω κάτι comfortable και οικείο, να πάω να το ξαναδώ. Είναι μία πρακτική. Έχω. Δηλαδή φιλαράκια. Άμα κάτσουν, ξέρω να κάτσω να χαζέψω. Απλά δεν ξέρω πόσο εύκολα θα πω στη διαδικασία να πω. Να το ξαναπιάσουμε από την αρχή. Ξέρεις τι γίνεται τώρα, ένα πρόβλημα με αυτό που κάνω είναι ότι πλέον πρέπει να είμαι πολύ επιλεκτικός με τον χρόνο που έχω για να δω πράγματα. Δηλαδή, μπορεί να θέλω να δώσω και παραπάνω ευκαιρία σε μια σειρά, η οποία έχω δει 2 επεισόδια, 3, να μην με έχει τρελάνει, να λέω ρε παιδί μου, μήπως. Και επειδή έχει βγει μια άλλη σειρά που ο κόσμος μπορεί να περιμένει να πω τη γνώμη μου, θα την αφήσω στην άκρη, θα πάω στην άλλη, ρε παιδί μου. Λέω παλιά τα βλέπα. Τώρα δεν προλαβαίνω να τα δω όλα. Είμαι πολύ επιλεκτικός με τον χρόνο και δεν έχω τόσο πια το χρόνο και την πολυτέλεια να κάτσω να αφήσω το The Office να παίζει μια ολόκληρη μέρα ή το Friends και να κάτσω να χαζεύω, παιδί μου. Δεν το έχω τόσο πια. Εγώ δεν έχω comfort σειρά. Μόνο στην καραντίνα ξανά όλα τα Harry Potter. Εντάξει, τα Harry Potter τα ξαναβλέπω, τα ξαναδιαβάζω αλλά μέχρι εκεί. Το Forrest Gump, ξέρω εγώ, είναι μια ταινία που βλέπει πάρα πολύ εύκολα. Ξανά και ξανά και ξανά και ξανά, όχι. Πόσες φορές την έχεις δει? Ξανά και ξανά και ξανά. Όχι, μία φορά την έχω δει. Μου άρεσε πολύ. Μία φορά. Δεν τα ξαναβλέπω. Θα πας στο σπίτι και θα τη δεις. Νομίζω μόνο τα Harry Potter που θα τα χαζέψω. Είναι πιο feel good ταινία που γίνει ποτέ. Που είμαι και στο fandom του Harry Potter όμως. Ή τα lives της Taylor. Είσαι λίγο geek κατά βάση. Η ψυχή σου είναι geeky. Και το να είσαι Swiftie είναι nerd hobby. Είναι. Το να είσαι δηλαδή στο fan club της Taylor με τόσα άλμπουμ και τόσο lore και τόσο τι σημαίνει από κάτω. Σημαίνει τόσα πολλά πράγματα. Σημαίνει με ποιον πήγε, ποιος την μόνο. πόνεσε, ποιος τέτοιο. Φοράει είναι αυτό όλο το το δαχτυλίδι, άρα αυτό σημαίνει ότι το καινούριο άλμπουμ θα βγει τότε του μήνα. Βάζει τέτοια. Πάρα πολλά easter eggs. Οπότε αν το κάνεις σωστά, αν είσαι όντως... Αν θες να είσαι σωστός Swiftie, ναι, είναι nerd και όχι σαν κάτι άλλους εκεί πέρα που δηλώνουν Swifties, αλλά τώρα μεταξύ μας εντάξει. Για γλέντι, θα σου πω κάτι, Γιάννη, θα σε καλέσω σε ένα πάρτι και θα δεις. Θα σε καλέσω σε ένα πάρτι μας στο fan club και θα σου πω. Δεν με έχει κερδίσει ρε γάμο το ποτέ πολύ. Έχω ακούσει τραγούδια της δηλαδή μια χαρά να περάσουν ευχάριστα, αλλά δεν με έχει κάνει αυτό το τέτοιο το κλικ. Εντάξει, για μένα είναι τεράστιο πρότυπο και σαν όχι μόνο μουσικά και το storytelling που κάνει μέσα από τα τραγούδια της είναι πάρα πολύ ιδιαίτερο, δεν μπορώ να το κάνω πολύ. Το να γράψει από τόσο πολλές προοπτικές. Έχει πράγματα που θα σου άρεσαν πολύ. Δεν έχω κάνει τέτοια ανάλυση. Δεν μιλάς τώρα, αλλά δεν έγραψε σε ένα από τα άλμπουμ, είχε 3 τραγούδια που λέγονται The Teenage Love Triangle. Και είναι για 3 πιτσιρίκια στο Λύκειο που νταραβερίζονται. Ναι. Και έχει γράψει ένα τραγούδι από την προοπτική του πώς το βιώνει το καθένα πιτσιρίκι. Και είναι λες και είσαι σε αυτό το Λύκειο. Άρα κάνει ωραίο storytelling δηλαδή. Καταπληκτικό. Τίποτα δεν είναι τυχαίο. Το ότι είναι δηλαδή νούμερο 1 μετά από τόσα χρόνια. Δεν λέω ότι δεν ταξίζει. Απλά δεν έχει τύχει εμένα να μου κάνει. Δεν με έχει ενοχλήσει. Δηλαδή είναι ότι δεν έχω ακούσει. Το οποίο το δένει και με τα visuals, γιατί πλέον σκηνοθετεί όλα τα βίντεο κλιπ και γράφει τα σενάρια. Οπότε καταλήγει να είναι ας πούμε μια εμπειρία. Καλά, προφανώς δεν έχει πετύχει η γυναίκα, θα πει πετύχει. Είναι top. Δεν υπάρχει top κοινωνικό σεξ. Απλά δεν έχει τύχει να μου κάνει το κάτι έξτρα ώστε να εμβαθύνω.
Κατάλαβε. Δηλαδή θα το ακούσω ευχάριστα. Θα σου στείλω playlist μετά. Όχι, λέξαμε εδώ. Έχω ένα Θα σου στείλω introduction. κάτι papers που έχω. Τι είναι πολλά, 3.000 σελίδες. Χαλαρά με τον χρόνο σου, μια εβδομάδα σου δίνω. Έδινα μια συνέντευξη, δεν θυμάμαι, σε ένα podcast και μου λένε, κυρία Ζωή, την αγαπάτε όντως την Taylor Swift όσο λέτε? Meanwhile, ακόμα και στο Instagram μου έχω φτιάξει καρουζέλες και στο LinkedIn, που είναι και πιο business media, και εξηγώ γιατί με εμπνέει σαν επιχειρηματίας. Γιατί τη θεωρώ πρότυπο ηγέτη. Ο τρόπος με τον οποίο χειρίζεται τα δικαιώματα της μουσικής της, το πόσο θα κάνει stand-up για τον εαυτό της. Το βρίσκω πολύ οξύμορο. Γιατί πιο πολλοί καλλιτέχνες, ξέρεις, δυσκολεύονται με αυτό. Δεν είχα φανταστεί ότι θα μιλήσουμε τόσο πολύ για Taylor Swift, αλλά τώρα έχεις αρχίσει και με ιντριγκάρεις. Πρέπει να το ψάξω λίγο το θέμα Την ταινία παραπάνω. τουλάχιστον πρέπει να τη δεις στο Disney Plus, το Eras Tour. Εννοείς τη συναυλία της? Τη συναυλία, ναι. Πρέπει να τη δω. Θα μου στείλει μια λίστα με τι πρέπει να δω με τη σειρά τώρα. Ναι. Γιατί θα μου στείλεις εσύ τα δικά σου, θα μπλέξω στο δικά μου. rabbit hole τώρα εγώ εκεί πέρα με τη Taylor Swift και εμφανίζομαι εδώ την επόμενη φορά, ξέρω εγώ, με μπλούζα Taylor Swift. Ξέρεις τι μου αρέσει? Μου αρέσει, Γιάννη, που είσαι τόσο ανοιχτό στα άλλα ερεθίσματα. Δηλαδή, άλλος άνθρωπος με τις γνώσεις σου πάνω στο σινεμά και με το πόσο είναι μέσα στη ζωή αυτή την κινηματογραφική και την καλλιτεχνική, θα ήταν πολύ πιο αυστηρός. Αυτό είναι έτσι? Όχι, δεν. Τι συμβουλή έχεις να δώσει έναν άνθρωπο που είναι η κινηματογραφική ταυτότητα πολύ σημαντική του, που έχω γνωρίσει τέτοιους ανθρώπους που σου λένε, ναι, εντάξει, εγώ όμως ξέρω από σινεμά και μου αρέσει πάρα πολύ, δεν είναι απλά το χόμπι μου, είναι η ζωή μου. Και τελικά αυτό το πράγμα πολλές φορές ίσως να τους μειώνει και την ικανοποίηση του να κάνουν συζητήσεις για το σινεμά, γιατί καταλήγει να τους δυσκολεύει. Δεν ξέρω. Κοίταξε, εγώ έχει να κάνει. Δεν ξέρω, είναι πολύ είναι έτσι, ρε παιδί μου. Ισχύει. Νομίζω στο σινεμά και στη μουσική πιο πολύ από οτιδήποτε άλλο. Κάτι χάνεις. Εγώ θα ακούσω τα πάντα. Δηλαδή, να σου πω, έχω βάλει να ακούσω και sneak και light για να καταλάβω, ξέρω εγώ. Δηλαδή, πάντα και το έκανα, είναι και με λογική. Ρε φίλε, για να αρέσουν τόσο, κάτι υπάρχει εκεί. Πάμε να το ακούσουμε, να το ψάξουμε λίγο. Κάποιο layer που δεν. Τέτοιο. Δεν σημαίνει απαραίτητα ότι το βρίσκεις κάθε φορά αυτό το layer. Έτσι, μπορεί να πέσει και έξω. Αλλά ποτέ δεν είμαι αρνητής κάποιου πράγματος που δεν καταλαβαίνω. Δηλαδή θέλω να το καταλάβω. Δηλαδή εκεί το παιχνίδι δεν είναι. Δεν θέλω να ξέρω. Είναι μια βλακία και μισή. Γιατί, πάμε να δούμε. Δεν υπάρχει. Πάντα πρέπει να υπάρχει μια λογική πίσω από τα πράγματα. Αυτό. Τώρα δεν είναι κάποιο καλλιτέχνη, ξέρω εγώ, ενδεχομένως να μην μπορεί να βρει αυτό το layer, ξέρω εγώ, και παρόλο που θα έχει πολύ κοινό. Σημαίνει ότι η λογική αυτή δεν έχει να κάνει απαραίτητα με τη δημιουργία, την καλλιτεχνική, αλλά με κάτι άλλο ίσως που πρεσβεύει. Κατάλαβε. Πάντα όπως υπάρχει μια λογική και την αναζητώ. Και αυτό, ας το πω αλλιώς, είχε πει μια καταπληκτική κουβέντα. Ο Βέρνερ Χέρτζοκ, όταν είχε έρθει εδώ πέρα στην Ελλάδα, πάμε με το Θοδωρή, μάλιστα καθόμασταν δίπλα-δίπλα. Και λέει μια ατάκα στο τέλος που με στιγμάτισε. Λέει: The poet must never avert his eye. Δηλαδή, αν είσαι ποιητής, με την έννοια εννοούσε, παιδί μου, όχι ότι είσαι πελέ, αλλά ότι είσαι ένας άνθρωπος ο οποίος θες να εκφράσεις, ρε παιδί μου, δεν είναι ένα καλλιτεχνικό τρόπο ή οτιδήποτε. Πρέπει να είσαι ανοιχτός στα πάντα. Τα ερεθίσματά σου να είναι πάντα ανοιχτά. Δεν μπορείς να είσαι αρνητής. Δεν μπορείς να είσαι αυτό δεν το βλέπω. Αυτό δεν με ενδιαφέρει. Αλλιώς πάβεις να είσαι ποιητής. Κάποιον βέβαια που να μην τον ενδιαφέρει να είναι ποιητής. Εμένα με ενδιαφέρει. Ναι. Εμένα το αγαπημένο μου quote είναι από Mark Twain και λέει: δεν είναι τα πράγματα που δεν ξέρεις που σου δημιουργούν πρόβλημα, αλλά αυτά για τα οποία είσαι σίγουρος και τελικά δεν ίσχυαν. Ξαναπες το. Λέει: δεν είναι αυτά που δεν ξέρεις που σου δημιουργούν τα μεγαλύτερα προβλήματα, αλλά αυτά για τα οποία είσαι σίγουρος και τελικά δεν ισχύουν. Δεν είδα δηλαδή στην ουσία. Με κάποιον τρόπο καταλήγουμε στο ίδιο σημείο. Στο ότι η περιέργεια είναι τελικά μάλλον από τις μεγαλύτερες αρετές. Το να κρατάς τα μάτια σου ανοιχτά, ακόμα και όταν το ένστικτό σου είναι να κρίνεις και να κατακρίνεις, να κάνεις αυτό το ένα βήμα πίσω και να πεις: κάνω πλάκα στον LeBron James, του μπασκετμπολίστα, σε μια εκπομπή. Του λένε: τι ακούς, του λέει, τι μουσική ακούς. Και πάει να πει και του κάνει Taylor Swift, χαχαχά. Και κάνει: ακούω πάρα πολύ Taylor. Και του λένε: γιατί ακούς Taylor? Και λέει: γιατί όταν κάποιος άνθρωπος καταφέρει να είναι στην κορυφή μόνιμα, non-stop, εγώ κάτι έχω να μάθω. Πάλι έχω λίγο Taylor. Πάλι τα κατάφερες. Και με LBJ μαζί, ξέρω. Έτσι είναι το pop culture. Αν έπρεπε να βάλω στην pop κουλτούρα έναν εναλλακτικό τίτλο, ένα εναλλακτικό όνομα, θα έλεγα μεταμοντερνισμός. Το να παίρνεις δηλαδή στοιχεία που μεταξύ τους είναι ασύνδετα και από το παρελθόν και από το μέλλον και από το παρόν, για να τα συνδέεις με έναν τρόπο που τελικά να βγάζει νόημα. Το δέχομαι. Απλά εγώ έχω κολλήσει τι σημαίνει μεταμοντέρνα τέχνη και
Που το ξέρω από τον πατέρα μου. Και είναι σε μια άλλη εποχή και έτσι έκανα ολόκληρο τέτοιο στο μυαλό μου. Και λέω κάτσε, αυτό είναι το μοντέρνο, αυτό είναι το μεταμοντέρνο. Τώρα είναι η σύγχρονη τέχνη. Θα σε κάψουμε. Ναι, εγώ κάηκα μόνος μου. Άστο. We went down the rabbit hole. Τελείως κάηκα άστο. Λοιπόν, κλείνοντας σιγά-σιγά, θα κάνω μία παρατήρηση με βάση το πόσο σε γνώρισα και σένα και τον Δημήτρη σήμερα. Και θα πω ότι εν τέλει, αυτή τη στιγμή είστε ποιητές και οι δύο, δηλαδή δημιουργείτε περιεχόμενο, σχολιάζετε pop κουλτούρα. Έχετε χτίσει κοινότητες, είτε το αντιλαμβάνεστε είτε δεν το αντιλαμβάνεστε, εφόσον υπάρχουν άνθρωποι που παρακολουθούν ενεργά, που σχολιάζουν, που υπάρχει engagement, που έρχονται, σας μιλάνε. Υπάρχει κοινότητα. Σίγουρα υπάρχουν εσωτερικά αστεία μέσα σε αυτές τις κοινότητες. Έχετε δηλαδή το δικό σας μικρό κόσμο, το δικό σας lore. Άρα τελικά, με κάποιον πολύ μεταμοντέρνο τρόπο, είστε κι εσείς στοιχεία της pop κουλτούρας. Και είμαι πάρα πολύ ευτυχής που είμαι εδώ για να το παρατηρήσω. Δεν έχω σκεφτεί ποτέ αυτό. Είστε σύγχρονο pop culture. Ναι, είστε σύγχρονο pop culture icons με έναν πάρα πολύ. Πώς το λέμε το disruptive στα ελληνικά. Ήρθατε και διαταράξατε λοιπόν μια γραμμή που υπήρχε και δημιουργήσατε κάτι καινούριο. Το κάνετε με συνέπεια. Το κάνετε μαζικά. Άρα είστε δύο αυτό pop culture icons. Ένα badge για το οποίο μπορώ να είμαι περήφανος τώρα. Αυτό. Μ' άρεσε αυτό που είπες. Μπράβο, μου φτιάξε τη μέρα. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη για αυτή τη συζήτηση. Και εγώ. Και σε ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθες. Ευχαριστώ πολύ και τον Δημήτρη που τώρα κάνει μαθήματα. Εντάξει, ο Δημήτρης, να τον δικαιολογήσουμε, να πούμε και κάτι έξτρα. Είμαστε ακριβώς μετά τη Eurovision που γυρίζουμε το βίντεο, που σημαίνει ότι ο άνθρωπος έκανε εργολαβία όλο το Σαββατοκύριακο. Διαλύθηκε. Φάει ξύλο. Και παρόλα αυτά ήρθε εδώ για να συμμετέχει σε αυτή την κουβέντα. Και αργήσαμε κι εμείς. Αργήσαμε να ξεκινήσουμε. Αλλιώς θα τον είχαμε και παραπάνω. Δεν ήταν ότι ήθελε να φύγει πιο νωρίς. Ναι. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, Γιάννη. Παρακαλώ. Ό,τι καλύτερο εύχομαι. Βρείτε το Γιάννη, ακολουθήστε το Γιάννη και το Δημήτρη φυσικά. Θα σας βάλω όλα τα handles στις αναφορές. Και κλείνοντας, θέλω να σας πω ότι κάτι που το σκεφτόμουν και πριν, αλλά από αυτή τη συζήτηση βγήκε ακόμα πιο πολύ, δεν υπάρχει guilty pleasure, ένοχες απολαύσεις. Υπάρχουν μόνο απολαύσεις. Απολαύστε τα. Αν σας αρέσει κάτι, own it. Κάντε το δικό σας. Και ας είναι στη μουσική, και ας είναι στην τέχνη, και να είστε περίεργοι. Ρωτήστε τον άλλον, γιατί σου αρέσει αυτό. Δεν έχουμε πολλούς τρόπους να συνδεόμαστε. Τα ενδιαφέροντά μας είναι ένας πάρα πολύ ωραίος και υγιής τρόπος για να συνδεόμαστε. Taylor Swift. Αρχίστε με. Καλή συνέχεια σε όλους. Να προσέχετε τους εαυτούς σας.